Χρυσόλιθος. Όχι, πέτρες. Χρυσόλιθος. Χρυσόλιθος, ναι. Πώς το κάνουν έτσι? Όνυχας. Αχάτης. Αυτή ωραία είναι. Ναι, η γαλάζια πέτρα είναι πολύ ωραία. Ναι. Είναι σαν σπάνιες αυτές τις πέτρες. Εντάξει, ναι, είναι ημιπολίτιμες. Είναι, εντάξει, κοστίζουν λίγο. Βασικά ομορφαίνουν το έργο. Έτσι. Και γίνεται ένας συνδυασμός, έτσι. Ναι, αυτά είναι δύο τελευταία έργα του Πάτερ Βλάσιο, τα τσοκάνικα. Τα οποία... Το που λένε Αρχάγγελος Μιχαήλ. Ναι, και με Αγία Ελένη. Αγία Ελένη θα την πάρει ένας Ρώσος τελικά, ναι. Θα συνεχίζετε να το τελειώσετε? Ναι, εννοείται, ναι. Τελειώσει, αγιογραφία, ναι. Το Γέροντα Βλάσιο. Εδώ είναι του Χριστού. Και αυτό παραγγελία για τη Χαλκίδα είναι. Η κυρία. Απλά θα το τελειώσω λίγο. Να βάλω. Δεν έχει τελειώσει εδώ. Εντάξει, λίγο τα περβάζια γύρω-γύρω και να την περνικώσω, ναι. Εγώ είμαι Ανάσταση και ζωή. Έτσι. Ο πιστεύων σε με, καν αποθάνει ζήσετε. Και πάσω ο πιστεύων ναι, έχει Πίστευον εις πιστεύουν σε με, ου με αποθάνει στον αιώνα, ναι. Πολύ ωραία. Εδώ η αξιονιστή είναι τελειωμένη. Ναι, αυτή είναι τελειωμένη, ναι, αξιονιστή, ναι. Έχει έντονα χρώματα, ωραία είναι. Ο Γέρον Κλήμος έκανε αγιογραφίες. Τον βάλανε λίγο, λέει, κάπου έτσι οι πατέρες, αλλά δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα. Ήταν πάρα πολύ. Και απλά το έκανε έτσι με ένα έξυπνο, πονηρό τρόπο. Έδιωξε πρώτα το γέροντα, το Χρυσόστομο, γιατί αν έφευγε πρώτα αυτός, φοβόταν μην μείνει ο γέροντας πίσω. Και του λέει, ας πάει αυτός μπροστά να σιγουρευτώ. Και έστειλε πρώτα τον Πάτερ Χρυσόστομο, Πάτερ Δωρόθος, και μετά ήρθε ο Πάτερ Δωρόθος. Και μείνανε εδώ έτσι, ναι. Και αυτοί τα φτιάξαν όλα. Αυτοί μας δώσανε όλες τις αρχές, γενικά τις καλογερικές συνήθειες, μας μάθανε πάρα πολλά πράγματα. Άλλοι το πήραν καλοπροαίρετα, άλλοι κακοπροαίρετα, άλλοι δεν αντέξανε γενικά την αυστηρή ζωή, την αυστηρότητα των γεροντάδων. Γι' αυτό και μετά από λίγα χρόνια άρχισαν να φεύγουν. Όπως γίνεται και παντού, έτσι, στα μοναστήρια και έξω στον κόσμο και εδώ στα Αγιώρας. Ο πρώτος έφυγε μετά από 2 χρόνια, ο άλλος μετά από 2,5, άλλος μετά από 5, άλλος μετά από 7. Άλλοι ήρθαν πολύ δόκιμοι και δεν αντέξαν, φύγανε. Αυτό είναι συνηθισμένο φαινόμενο παντού. Εδώ η Παναγία μας κράτησε, μας κρατάει, αλλά έχουμε τις αρχές, το καταδύναμη, έτσι, τις αρχές και τις βάσεις των γεροντάδων. Το έχουμε βαθιά μέσα στο μυαλό μας, άσχετα που παλεύουμε, έχουμε τα πάθη μας σίγουρα, έχουμε αδυναμίες, πάθη, πέφτουμε, σηκωνόμαστε και όσο πέφτουμε θα σηκωνόμαστε μέχρι να μας βρει ο θάνατος και ευχόμαστε να μας βρει η μετάνοια. Κάνουμε ο καθένας τον αγώνα του και όσο αγωνίζει ο καθένας θα ανταμυφθεί εννοείται εξίσου, ανάλογα. Και εντάξει, ευχαριστούμε γενικά τους γεροντάδες που μας βοήθησαν, μας δώσαν πολύ καλές αρχές και είναι όλα αποτυπωμένα στη μνήμη μας γενικά, οι συμβουλές τους, οι διδασκαλίες τους, η αυστηρή ζωή τους. Μπορεί να φύγαν όλοι οι γεροντάδες, τώρα μείναμε οι νεότεροι, μείναμε 4 τώρα και ένας δόκιμος που προσπαθεί να έρθει να μείνει. Και αυτά έτσι, περάσαμε. Εδώ οι γεροντάδες είχαν γράψει και ένα βιβλίο, την Νεοράφληση, ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, που είναι καθαρά για πολύ πνευματικούς ανθρώπους, είναι πολύ βαθύ, είναι πανεπιστημιακού επίπεδου βιβλίο, η Νεοράφληση, που μιλάει καθαρά και για την ευχή, προσευχή, την ευχή, την εξωτερική προσευχή, την καρδιακή προσευχή, τη μηχανική προσευχή, την καρδιακή, την νοοκαρδιακή, έτσι, γιατί έχει διάφορα στάδια η ευχή. Και όλα αυτά οι πατέρες τα μάθανε, τα καλλιεργήσανε, τα διδαχθήκαν, τα καλλιεργήσανε, τα ενεργήσανε, γενικά
στην πράξη, τα εφαρμόσανε, έτσι, και τα είχα μάθει, είναι παρμένα από τους Αγίους Πατέρες, από τη Φιλοκαλία και από κάποιους Ρώσους Αγίους. Πολύ λίγοι πλέον ασχολούνται με την ευχή, γιατί ο Γεροκλήμης εδώ πέρα ήταν πρότυπο αρετής, ενώ ήταν αγράμματος, ήξερε τόσο καλά τους κανόνες του πηδαλίου, το να διδάσκει, να συμβουλεύει, ήταν δάσκαλος της ευχής. Ο Γεροκλήμης ήταν ένας από τους μεγαλύτερους δασκάλους του Αγίου Όρους, της ευχής, ναι. Ήταν πατέρας της καρδιακής νοεράς προσευχής, μέχρι που κοιμήθηκε, που τον γεροκομούσα περισσότερο, είμαι κοντά του, γι' αυτό και έμαθα πολλά πράγματα, είχε την ευχή στην καρδιά. Είχε στο νου, δηλαδή μέχρι και τελευταίο μήνα. Ήταν έτσι, η ευχή μέσα, ριζωμένη η ευχή μέσα του. Ναι. Και γιατί ήταν μεγάλος δάσκαλος, πατέρας της ευχής, γιατί μου λέγανε και οι πατέρες, και εδώ, αν και πρόλαβα την τελευταία παρέα που ερχόντουσαν εδώ πέρα, ερχόντουσαν από τα μοναστήρια. Μεγάλες παρέες που το μάθανε από πολλά μοναστήρια. Μιλάμε γκρουπ ολόκληρα, 10, 15, 20 άτομα, και καθόντουσαν έξω και τους μιλούσε για την ευχή. Και για την καλογερική, για τα πατερικά, αλλά και πολύ περισσότερο για την ευχή. Το πώς κατορθώνεται και πώς μπορεί κάποιος να ενεργήσει και να εφαρμόσει γενικά την ευχή. Έτσι. Κάποια στιγμή που ήμουν εδώ πέρα, ανεβαίνουν μια μεγάλη παρέα και ξαφνιάστηκα. Λέω, τι είναι όλοι αυτοί, λέω. Και κατάλαβα ότι ήρθαν για το γέροντα. Και καθίσαν γύρω-γύρω, όπως είναι η γλώσσα με τα κλωσόπουλα, έτσι, γύρω-γύρω, έτσι, ναι. Και ήταν πολύ έτσι, μια ευχάριστη ατμόσφαιρα. Και εγώ καθόμουν από μακριά και άκουγα έτσι, τη μελήρητη δασκαλία του. Γιατί οι γεροντάδες βγάζανε από τα λόγια τους, βγάζανε μέλι τα λόγια τους. Είναι τόσο βαθιά, τόσο ζουμερά, ας πούμε, ναι, με ουσία, έτσι. Γιατί αυτά που διδάσκανε, έτσι, που συμβουλεύανε, τα εφαρμόσαν πρώτα στη ζωή τους. Πρώτα τα εφαρμόσανε και μετά τα διδάξανε. Είναι αυτό που λέει ο Χριστός, έτσι. Ο ποιήσας και διδάξας. Ο ποιήσας και διδάξας. Αυτός που κάνει και διδάσκει. Σε αντίθεση με πολλούς που έχουν το χάρισμα, αλλά στην πράξη λίγο χωλένουν. Δεν εφαρμόζουν αυτά που διδάσκουν. Έτσι, ναι. Τέλος πάντων, και έτσι λίγο μας μάθαν πολλά πράγματα και αυτά οι γεροντάδες και έχουμε την ευλογία τους που αξιοθήκαμε γενικά να τους γεροκομίσουμε, να τους φροντίσουμε, να τους καθαρίσουμε, να τους πλένουμε, να τους ταΐσουμε, και ειδικά στα τελευταία χρόνια είναι αυτό που λέει ο Χριστός, ότι για τον Απόστολο Πέτρο λέει, όταν είσαι νεότερος, λέει, εζώνιεσαι αυτόν και περιπάτησε όπου ήθελες. Όταν δεν γυράσκεις, λέει, άλλο σε ζώσει. Θα σε ζώσει, θα σε ντύσει δηλαδή. Όταν ήσουν νεότερος, πετούσες. Ναι. Έκανες τα πάντα, ναι. Και όπου ήθελες, ναι. Όταν γυράσεις όμως, λέει, εκτενείς τα σχήρα σου, λέει, θα απλώσεις τα χέρια σου και θα σε ντύνουνε. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο αυτό. Και θα σε ταΐζουν, όπως ας πούμε, θυμάμαι το γέρο του πατεφρόσωνα. Το ζάισε σαν μικρό παιδί. Πώς ταΐζουν τα μικρά παιδιά με το κουταλάκι. Έτσι, ναι. Και είναι όμορφο πράγμα. Είναι πάρα πολύ όμορφο γενικά να γεροκομίσει γεροντάδες. Και το είχαν παλιοί γεροντάδες, μου έλεγε ο Γεροκλήμης, οι παλιοί γεροντάδες το είχαν σαν αξιοπιστία γενικά και σαν αρετή, ότι το είχαν έτσι σαν σπουδαίο πράγμα, μοναχό, αυτός ο μοναχός που γεροκομεί γέροντα. Είναι σε άλλο στάδιο, δηλαδή θέλω να πει ότι είναι πολύ πιο δύσκολο, έτσι, γιατί δεν μπορούν όλα να γεροκομίσουν. Όλες αυτές τα πλησίματα αυτά, το φαγητό, την υπομονή, τις ιδεοτροπίες τους, τις ακαθαρσίες τους. Γιατί και ένας γέροντας όταν στα τελευταία του είναι γεμάτο ιδεοτροπίες, παραξενιές. Αυτά πρέπει να τα παίρνουμε σαν ένα παιδί. Να μην τα παίρνουμε σαν σοβαρά, γιατί αλλιώς θα τρελαθούμε. Πρέπει να πάρουμε μετά ψυχοφάρμακα. Πρέπει να τα παίρνουμε όλα έτσι, αψήφιστα. Όχι στα σοβαρά, γιατί είναι γεροντάκι.
το παθαίνει άνοια, το μυαλό αρχίζει να υπολειτουργεί, έτσι. Βγάζει ιδιοτροπίες, βγάζει παραξενιές και απλά κάνει σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν τα δίνει σημασία και απλά τον φροντίζεις, έτσι, ναι. Και ήταν μεγάλη ευλογία γενικά που και εδώ οι πατέρες που βοηθήσαμε όλοι, που γεροκομίσαμε εδώ τους γεροντάδες. Σίγουρα πήραμε και ευχές και ευλογίες, γιατί παρακαλέσαμε στα τελευταία τους να εύχονται για μας και για άλλους, αλλά και για μας, για την άλλη ζωή, ώστε να μας αξιώσει ο Θεός, που είναι η μεγαλύτερη από τις ευχές που έχω κάνει και εγώ προσωπικά. Αυτό που θέλω είναι όταν φύγω από τη ζωή, να μας βοηθήσει η Παναγία, να με συνδέψει, να συναντήσουμε τους γεροντάδες. Να πάμε εκεί που βρίσκονται. Να πάμε να τους συναντήσουμε. Να μην πάμε αλλού. Να τους βρούμε, να τους συναντήσουμε όπως είμαστε εδώ ενωμένοι σαν κοινόβιο, έτσι. Να πάμε και εμείς στην παρέα τους, εκεί στον Παράδεισο, έτσι, κοντά τους. Και πιστεύω ότι οι γεροντάδες, ότι το νιώθω, πιστεύω γενικά ότι έχουν παρεσία, γιατί ήταν κατά πάντο ορθόδοξοι, ενάρετοι εγκρατείς. Το ταχίνι, όταν το αφήσει πολύ καιρό, βγάζει πάνω ένα λάδι. Μπορώ, λέει, πάτερ, λέει, να πάρω από το ταχίνι, το οποίο επιτρέπεται να το τρώμε, το ταχίνι, αλλά άμα αφήσεις για πολύ καιρό, βγάζει το λάδι. Επιτρέπεται, λέει, μπορώ να πάρω, λέει, το λάδι από το ταχίνι και να αφήσει τη μάζα, την υπόλοιπη μάζα, που είναι πηχτή πλέον, να μαγειρέψει. Λέω, ποιον κοροϊδεύεις, εμένα ή το Θεό? Δεν επιτρέπεται, λέω, τι. Άμα τότε πάρε και μερικές ελιές, λιώστες, να βγάλεις λάδι. Δεν είναι αυτά, είναι εντάξει, λίγο πειρασμικά, είναι πειρασμικές ιδέες, έτσι. Αυτό. Μετά τη μεγάλη εβδομάδα, τις υπόλοιπες εβδομάδες, ναι, είπαμε Αλάδοτο. Τώρα τη μεγάλη εβδομάδα είναι λίγο πιο αυστηρή. Το είχα πει και σε άλλο αδελφό. Τη μεγάλη εβδομάδα έχουμε, εκτός ότι την πρώτη εβδομάδα έχουμε και ξεροφαγία. Όλη τη μεγάλη εβδομάδα. Ναι, έχουμε ξεροφαγία, ναι. Ξερούς καρπούς και τέτοια. Ναι, ξερούς καρπούς, ψωμί, νερό, φρούτα και τέτοια, ναι. Ναι, από ότι ναι, το άπειρο, χωρίς πυρ, χωρίς φωτιά. Όπως και τη μεγάλη εβδομάδα, και εκεί έχουμε ξεροφαγία, με σίκα, σαφίδες, δαμάσκηνα, φρούτα, ξερούς καρπούς, φρούτα, νερό και τέτοια, ναι. Τώρα τη Μεγάλη Πέμπτη, έτσι να το ξέρουν, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν, ναι. Τη Μεγάλη Πέμπτη μας είπαν εδώ οι πατέρες και το γράφει και το τυπικό, εις ανάμνηση του μυστικού δείπνου, έτσι, που ο Χριστός μας παρέδωσε τα Άγια Μυστήρια, το σώμα και το αίμα του, έτσι, τον άρτο και τον ίνο, εις ανάμνηση του μυστικού δείπνου μαγειρεύουμε εκείνη τη μέρα. Φτιάχνουμε φαγητό, όπως συνέφαγε ο Χριστός με τους Αποστόλους, έτσι. Φτιάχνουμε φαγητό. Συνήθως φτιάχνουμε φακές για να πιούμε το ξύδι, που ο Χριστός όταν ζήτησε διψό και αντί για νερό του δώσανε ξύδι. Τόσο αχάριστος λαός. Με μεγημένο, λέμε, τα χολής. Ναι. Και βάζουμε συνήθως φακές, βάζουμε και ξύδι μέσα και πίνουμε ένα ποτήρι κρασί. Επιτρέπεται. Ναι, τη Μεγάλη Πέμπτη μόνο. Μισό, ένα, όχι παραπάνω. Ποτήρι κρασί. Είναι υποχρεωτικό για να συμμετέχουμε κι εμείς ενεργά, έτσι, σε αυτό που παραδείξει ο Χριστός. Έτσι, επιτρέπεται, δεν είναι αμαρτία, γιατί πολλοί το θεωρούν, και αυτό δεν είναι ωραίο, να θεωρούν ότι υπερβαίνουν, ότι είναι καλύτεροι, ότι δείχνουν ότι παραβιάζουν κάτι. Και λέω, όχι, εγώ δεν θέλω. Μα το λέει ο κανόνας. Αυτό το όχι είναι πειρασμικό. Αφού σου το επιβάλλει η Εκκλησία, έτσι, και δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο στον κανόνα του, εσύ άρα με το όχι σου βγαίνεις πάνω από τον κανόνα. Εγώ δεν το κάνω, λέει. Και δεν λέμε για κάποιον που παίρνει φάρμακα, έτσι. Για κάποιον που νομίζει ότι είναι παράβαση. Μα αφού το λέει η Εκκλησία, η Εκκλησία θα έδινε κάποιο κανόνα παραβατικό? Όχι. Θα έχει καθιερώσει κάποιο κανόνα η παράβαση? Όχι, φυσικά. Το επιτρέπει. Γι' αυτό καλό είναι να μην βγαίνουμε πάνω από τους νόμους. Έτσι, πάνω από τους κανόνες και τους νόμους της Εκκλησίας. Άρα την Πέμπτη, ναι. Μην Χωρίς λάδι όμως.
Αλάδοτο. Ναι, αλάδοτο. Mm. Ναι. Κάποιοι το είχαν και αυτό, σε κάποια μέρη τρώγαν λάδι, αλλά όχι. Δεν λέει για λάδι, μόνο λέει για μαγειρεμένο φαγητό. Τη Μεγάλη Παρασκευή λέει ο κανόνας ότι είναι τόσο μεγάλη φρικτή ημέρα, έτσι, που τρέμουν τα σύμπαντα, είναι τόσο πένθυμη ημέρα που έχουμε τη Σταύρωση του Χριστού, έτσι, όπως είπε ο Άγιος Γρηγόρης, νομίζω, ή Θεός πάσχει ή το παν απόλυτε, έτσι. Αν αυτό που πάσχει είναι Θεός, τότε όλα είναι χαμένα, απόλυτα χαμένα, έτσι. Δηλαδή ότι εκείνη τη μέρα πάσχει ο Θεός, έτσι. Και εκείνη τη μέρα είναι αυστηρή αργία και αυστηρή νηστεία. Δεν δουλεύουμε, δεν κάνουμε τίποτα, έτσι, και δεν τρώμε κανονικά τίποτα, και λέει ο κανόνας ότι μόνο, λέει, για τους ασθενείς, για αυτούς που είναι ασθενείς, καταλήγουμε, μπορεί να φάνε ψωμί και νερό. Να πιούνε νερό και να φάνε ψωμί. Αυτό, ψωμί και νερό. Τίποτα άλλο. Για τους ασθενείς. Όσοι όμως μπορούν, κάνουν κάτι τίποτα. Για να συμμετέχουν και αυτοί. Ούτε νερό. Ούτε νερό. Εκείνη τη μέρα ούτε νερό. Κανονικά. Όσοι μπορούν. Όσοι δεν μπορούν, εντάξει. Και η εργασία, αν ο Χριστός, όπως το είχα ξαναπεί, αν ο Χριστός πήρε το Ευαγγέλιο, το μαστίγιο, ναι, που μέσα στο ναό του Σολομώντα, που πουλάγανε τα περιστέρια και τα χρυσά και τα λίρες και αυτά και κάνανε εμπόριο μέσα στο ναό, και πήρε το μαστίγιο και τα πέταξε όλα κάτω, έτσι, και απόρρισαν οι Εβραίοι, λέει, με ποιο δικαίωμα τα κάνεις αυτά, λέει, ποιος είναι αυτός? Επίσης, λέει, τον οίκο του πατρός μου οίκο εμπορίου. Κάνατε, λέει, τον οίκο το σπίτι του πατέρα μου, λέει, έτσι, το ναό, το κάνατε σπίτι οίκο εμπορίου και σπήλαιο ληστών. Έτσι. Αν εκείνη τη μέρα δηλαδή που το κάνατε, τα γκρέμισε και τα έκανε όλα, πόσο χειρότερο είναι τη μεγάλη στη μέρα που σταυρώθηκε ο Θεός, να κάνουν εμπόρια, να εμπορεύονται. Έτσι. Και αν, ας πούμε, όπως λέει ο Χριστός μας, ότι το κέρδος της Κυριακής, το κέρδος, λέει, της Κυριακής είναι καταραμένο, λέει, και να μην το βάλετε, λέει, στα σπίτια σας. Είναι καταραμένο, λέει, το κέρδος της Κυριακής. Αν το κέρδος της Κυριακής είναι καταραμένο, το κέρδος της Μεγάλης Παρασκευής είναι 3 καταραμένο. Και το λέω έτσι κοφτά, ναι. Και όποιος το κάνει λόγω ίσως δημοσίου και έτσι, είχε πει μια εναλλακτική λύση ο γέροντας, ό,τι βγάλουνε, που κανονικά είναι και για την Κυριακή, αλλά λέμε για τη Μεγάλη Παρασκευή, ό,τι κέρδος βγάλουνε, να το δώσουν ελεημοσύνη. Να μην μπει στο σπίτι τους καθόλου. Τη Κυριακή όταν ξεκινάει η Μεγάλη Εβδομάδα. Όχι, λέω για τη Μεγάλη Παρασκευή. Ό,τι αναγκαστικά αν δουλέψουν κάποιοι, το κέρδος της Μεγάλης Παρασκευής να μην το βάλουν. Να φύγει η ελεημοσύνη. Να μην κρατήσουν ούτε €1, τίποτα. Εδώ λέει ο Άισκος μας για το κέρδος της Κυριακής κιόλας. Να μην το βάλετε στα σπίτια σας. Και είχε πει και γι' αυτό ο γέροντας, ότι ή να το δώσουν όλο, αν μπορούν, ο πιο ενάρετος και πιο πιστός και βλαβής θα το δώσει όλο. Το κέρδος της Κυριακής. Αλλά ή δυνατόν, λέει, μέχρι το 1/10. Συγγνώμη, πατέρα, ποιας Κυριακής? Της Μεγάλης που ξεκινάει? Όλες τις Κυριακής. Όλες τις Κυριακής. Της κάθε Κυριακής. Της κάθε Κυριακής. Το κέρδος της κάθε Κυριακής. Ο Άγιος Κοσμάς ο Τελός δεν αναφέρει για κάποια συγκεκριμένη Κυριακή. Το κέρδος της κάθε Κυριακής είναι καταραμένο. Και λέει ο γέροντας εδώ πέρα, έστω το 1/10. Όπως ο Φαρισαίο που έλεγε από 100 πάντα ως 8 κλπ. Έτσι. Αυτό. Τουλάχιστον το 1/10. Ή όποιος είναι πιο πιστός, όλο το κέρδος, έτσι είναι. Γι' αυτό είναι μεγάλη αμαρτία το εμπόριο τη Μεγάλη Παρασκευή. Πολύ μεγάλη αμαρτία. Μου είπαν κάποιοι γνωστοί μου, να λέει ο πώς λέμε, η σύλλογη των καταστημάτων, δίνει το δικαίωμα και αυτό μέχρι τις 12, ήταν σε χλαμάρες, κουταμάρες. Δεν έχει καμία σχέση, έτσι, οι νόμοι των εμποροσυλλόγων αυτών των καταστημάτων με τη Μεγάλη Παρασκευή. Καμία. Δεν μπορούν να ανακατεύονται σε πράγματα που δεν τους επιτρέπουν. Δεν επιτρέπεται δηλαδή. Δεν μπορούν να ανακατεύονται σε πνευματικά ζητήματα. Έτσι. Αυτό είναι νόμος της Εκκλησίας. Γιατί είναι φρικτή ημέρα. Εντάξει, για τις άλλες μέρες αργίες και αυτά δουλεύουν, εντάξει, αναγκαστικά. Αλλά τουλάχιστον είναι ένα σεβασμό στη Μεγάλη Παρασκευή. Έτσι. Το Μεγάλο Σάββατο δεν είναι αργία, ούτε η Μεγάλη Πέμπτη. Οι άλλες μέρες δεν είναι αργία. Εντάξει, αυτό είναι.
Τέλος πάντων. Και η νηστεία αυτή, μετά το Μεγάλη Παρασκευή τίποτα, το Μεγάλο Σάββατο πάλι ξεροφαγία. Εδώ οι πατέρες βάζανε. Πιστεύετε, Σταμάτα εσύ τώρα. Πώς είσαι? Καλέ μη φωνάζεις. Ακούγεται. Δεν μπορούσα τα μωρά, έτσι. Φωνάζει λες και είναι μόνη της. Η Δαμιανή ήταν αυτή. δύο. Περίμενε να κάνουμε μία ερώτηση στον μπαμπά. Μία. Μπαμπά, Ακούω. ποια αγαπάτε κύριε? Εμένα ή τη θεολογία? Ποια αγαπώ πιο πολύ. Ναι, ναι. Όλες το ίσιο. Μπαμπά, πες μια. Όλες το ίδιο. Όλες το ίδιο. Αλλά Δεν βλέπω όμως τώρα, δεν σε βλέπω. δεν με βλέπεις. Βλέπω τον τοίχο. Δεν με βλέπεις γιατί δεν φοράς γυαλιά. Έλα, τώρα σε βλέπω, έλα. Μπράβο. Ήθελε κάτω που σε. Δεν το πεις γιατί δεν φοράς γυαλιά. Αν τα κάνω, λέμπα τώρα. Κατάλαβες τώρα και εσύ είμαστε Άμα η θα το Μυθολογία γυρίσω. και η Μαρία. Δεν θα Ναι, βλέπει ο ναι, πατέρα ναι. και τώρα. Ευράτητη. Ναι. Θεολογία Μαρία. Κάτε. Ο Ανδρέας ακόμα δεν μπήκε, γιατί ήταν να μπει και αυτός, αλλά μάλλον δεν μπορεί τώρα να μπει. Είναι σε βάρδια. Μάλλον σε βάρδια είναι. Ναι. Αυτός μπορεί να έρθει και θα τον δει από κοντά. Ναι, Όχι μόνο αυτό, μάλλον. Εσύ γιατί δεν έρχεσαι, Μαρία, γιατί δεν έρχεσαι εσύ εδώ, στα Άγιον Όρος, θα σε κάνουμε μοναχό. Σαν την Αγία Θεοδόρα. Δεν επιτρέπεται να έρθω. Δεν επιτρέπεται. Όχι. Και εγώ μέσα και πέρα το ίδιο κάνω, βλέπεις. Ναι. Ποιο, Εσύ Δαμιανίτη θυμάσαι. μιλάτε όλοι μαζί και δεν καταλαβαίνω. Την αδελφή Διαμιανίτη. Δαμιανή αδελφή. Δαμιανή, την έχω ακούσει αλλά δεν τη θυμάμαι. Δεν τη θυμάμαι το πρόσωπό της. Έλα, δεν σε Δαμιανή λίγο ένα λεπτό. Α, τώρα θα έρθει. Είναι αυτή που ήμασταν στο μοναστήρι του Παναγιώτη Γοργοϊππίκο μαζί. Έλα, θα έρθει να σε δει κι αυτή. Έλα το. Έλα βρε τώρα. Έλα, να. Εδώ αγείτε, τι κάνετε. Γεια σου πουλάκι μου, τι κάνεις. Τι κάνεις, καλά είσαι. Καλά είναι, και εγώ καλά. Δαμιανίτη. Είσαστε μοναχοί, γυναικείο μοναστήρι είναι εκεί μέσα. Εκεί μέσα είναι γυναικείο μοναστήρι. Ναι, όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Θεολογία. Θεολογία. Δεν θυμάται τα εγγόνια του. Μια φορά θυμάται. Τι να σου πω τώρα. Αυτή πρέπει να είναι πιο μικρή από τη Μαρία. Ποια, ναι. Η φιολογία. Εγώ θα μικρή. σε ξαναπάρω τηλέφωνο, αλλά δεν μπορώ να σε δω στην τηλεόραση, κατάλαβες. Ναι. Θα σε ξαναπάρω, αλλά δεν έχω να σε δω έτσι. Έλα προσωπικά. Προσωπικά δεν μπορώ. Γιατί? Να πούμε τον Αντρέα να σε βγάλει έξω. Όχι. Θα χάσει το Ο μισθό. Ανδρέας μέσα και θα σας βγάλει. Θα χάσει το μισθό, Θα σε κάνουμε καλά, να μην πονάς. Ναι. Όλα πάνε καλά. δεν ξέρω. Τι κάνει λέει. Να ξεκουράσει. Εδώ έχουμε και τον Νικόλα, τον ξέρετε. Τον ξέρετε τον Νικόλα. Έχει μια κιλάρα. Πάρα πολύ κύριε Νίκο. Έχει μια Κύριε Νίκο, κιλάρα. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια κιλάρα. Να είστε καλά. Κάθε εβδομάδα. Ναι, ακούω. Άκουσε με. Σε ακούω. Να κάνεις προσευχή για τον κύριο Νίκο, γιατί αυτός μας έβαλε τώρα στο τηλέφωνο. Εγώ να μιλήσουμε. άκου τι Να απάντηση. κάνεις προσευχή. Άκουσε τι απάντηση θα σου δώσω. Η προσευχή μου είναι, Κύριε ημών Ιησού Χριστέ του Θεού, βοήθησε το μοναστήρι των μοναχών, πώς λέγεται, Γοργοϊππίκο. Γοργοεπίκος, που βρίσκεται στην Αθήνα. Αυτό είναι. Που βρίσκεται Στην Αθήνα. στη Λαμία. Στη Λαμία. Λοιπόν, και σας πιάνω όλους μέσα.
όλες μέσα. Θα μαζευτούμε όλοι και θα κάνουμε ένα γλέντι. Ναι, στην άλλη ζωή. Να πάμε στον άλλο κόσμο και μας έχει και έτοιμο μέρος. Ναι. Ναι. Τέτοια να μου λέει για μένα να με φτιάχνει την ψυχή. Μπάτσι. Γιατί όλοι οικογενειακώς, όλοι. Οικογενειακό. Εγώ, Όλους θα μας κοίταξε, Πώς δεν ξέρω. εγώ ξέρω ένα μυστικό, το οποίο με το αποκάλυψε ο Πανάγαθος Θεός εδώ και πολύ καιρό. Δεν σας το λέω, όταν θα έρθετε θα σας πω να το. Τώρα δεν σας λέω τίποτα. Πώς θα έρθουν, Να έρθουμε. δεν μπορούν να έρθουν. Θα έρθετε, σαν ψυχή θα έρθει. Οι ψυχές δεν πάνε. Θα το γράψει η Διαθήκη να σας το στείλουν, θα το κρατήσουμε έτσι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, όταν θες να πεις ένα μυστικό και δεν μπορείς να το πεις, κάθεσαι και το γράφεις και λες αυτό θα το δώσετε να το διαβάσουν τα παιδιά μου όταν εγώ θα φύγω. Α, μπράβο. Και αυτό γίνεται. Αυτό παίρνεις το μυστικό και τελείωσε. Πώς θα μας το πεις. Βέβαια, τέτοιες περιπτώσεις έχω. Μπράβο, να μας το πεις όμως, έτσι. Θα σας το πω και Όχι να το πάρεις μαζί σου. θα σας το πω και θα το δείτε. Θα το πει σε μένα, με και το λέω. Αχ, θα είναι πολύ σύντομα. Να αρχίσω τα ριξοτανίλα. Έλα τώρα, έλα, ηρέμησε. Κύριε Νικό, Ναι, η πληγή του είναι πολύ μεγάλη. ναι, δεν είναι μικρή. Γιατί όμως, από τι άνοιξε τώρα. Κατάκληση είναι. Θεολογική Κατάκληση. ίσως είναι κατάκητος. Φυσικό είναι να γίνει. Δεν ανοίγουν τόσο εύκολα, παιδί μου. Εμείς έχουμε 6 χρόνια κατάκητη και δεν έχει ανοίξει. Προσέχουμε. Θεολογία μου. Ο μπαμπάς δεν έχει κρέαση πάνω του. Άιντε τώρα. Λοιπόν, Τώρα δυνάτησε, τελευταία, εντάξει. Άντε κύριε Νίκο, να μην σας καθυστερούμε, γιατί θέλετε να φύγετε. πιστεύω ότι... Και φύγε άμα θες. Εγώ θέλω τον παπά μου. Να σας κάνω και μια ερώτηση τώρα. Δεν μου λέτε, Παρακαλώ. διαβάζετε Καινή Διαθήκη του Τρεμπέλα. Διαβάζουμε. Το Τρεμπέλα. Πώς τη διαβάζετε. Εγώ διαβάζει, η Μαρία δεν ξέρω τι κάνει. Θα το πετάξει και εσύ να μην χάσει, να πάμε σε άλλη συζήτηση και εκεί. Γιατί μόνο τρεμπέλα είναι. Τι δεν το λέει. Παναγία. Έχει και άλλες καινές διαθήκες, εντάξει. Ο πρώτος και γερός είναι αυτός. Κύριε Νίκο, διαβάζουμε. Όλοι, Ναι, ακούω. Δεν παρακαλώ. Δώστε ένα φιλί από μένα. Δώσ' τον άνθρωπο βρε. μάγια. Πολλές φορές με αγάπη, να ξέρετε, τον αγαπάω πάρα πολύ. Τον Πάτερα Νικηφόρο. Γιατί και αυτόν Νικόλα το λένε. Μου έχουν δείξει και τα βιντεάκια σας εκεί που από άλλες φορές που έχετε πάει. Μου τα έχουν δείξει τα παιδιά και σας ξέρω. Μπράβο. Κάποια στιγμή όμως να βρεθούμε και από κοντά. Θα βρεθούμε, εμείς δεν θα Όχι, με τον Νικόλα λέει. Πρώτα ο Θεός. με τον Νικόλα. Λοιπόν, άντε τώρα να σας κλείσουμε γιατί θέλετε και εσείς να φύγετε. Δεν θέλετε να φύγετε. Εντάξει, πείτε κάτι στο Πατέρα Νικηφόρο, κάτι που θέλετε να πείτε. Εγώ θα το ξαναπάρω και πάλι, αλλά απλά δεν θα μπορώ να τον δω. Γιατί θα τον πάρει. Τώρα Βέβαια, τον κάνει έδωσε. υπομονή όσο μπορείς, Τώρα κάνει με- υπομονή, θα τώρα σας με στείλω βλέπεις. κάτι πραγματάκια. Τώρα με βλέπεις. Ναι, σε βλέπω. Με βλέπεις τώρα. Ναι, σε βλέπω. Εγώ είμαι θεολογία, έτσι. Μακριά και πηγαίναμε κάθε Κυριακή 50 χιλιόμετρα από το σπίτι μας. Με το λεωφορείο πηγαίναμε για να εκκλησιαστούμε. Ήμουν τότε 6 χρονών, μέχρι να πάω στο σχολείο. Από εκεί όταν πήγα στο σχολείο έμαθα και τα ρώσικα μετά, γιατί μιλάγαμε ποντιακά μες στο σπίτι. Και καθώς πήγα στο σχολείο μετά, δεν πήγαινα πιο συχνά στην εκκλησία και έτσι τελείωσα το σχολείο, παντρεύτηκα και ήρθα στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα πάλι ήρθα πιο κοντά ακόμα στην πίστη το 2013 όταν ήρθα στο περιβόλι της Παναγιάς. Εδώ ξεκίνησα να ζω εντελώς διαφορετική, γιατί πριν ήταν πολύ δύσκολες καταστάσεις. Κοιμόμουν στην Ταλίκα, πήγαινα στο εξωτερικό, άγχος,
πολλή δουλειά έτσι. Ήταν ένα επάγγελμα για ήρωες. Αλλά βλέπω τόση ταλαιπωρία έχεις, αλλά είσαι γεμάτος. Πάντα έτσι. Όταν ήμουν μικρός δεν ήμουν έτσι. Ήμουν πολύ έτσι αδύνατος. Πολύ αδύνατος. Μετά όταν τα 18 και μετά που παντρεύτηκα, εκεί ξεκίνησα να παίρνω κιλά. Μέχρι τώρα εντάξει τελευταία έπαθα και έφραγμα και με τα χάπια με αυτά εκεί έχω εξελιχθεί, δηλαδή πήρα παραπάνω κιλά ακόμα. Εγώ έχω περάσει προβλήματα σοβαρά, δυστυχώς, αλλά θέλοντας, αλλά μη θέλοντας, αλλά θέλοντας οι άνθρωποι και δημιουργήσαν προβλήματα και καταστάσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Όταν, πατέρα Νικηφόρη, όταν συναντιέται ένα πρόβλημα το οποίο πώς μπορείς να το ξεπερνάς, γιατί κάποια σου έρχεται ένα βουνό ας πούμε και δεν ξέρεις πώς να το κάνεις και κάπως απογοητεύεσαι και αγανακτίζεσαι. Τους πειρασμούς και όλες τις δοκιμασίες που συναντάς στον δρόμο, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να το ξεπερνάει? Ο μόνος τρόπος είναι να διαβάζεις Καινή Διαθήκη, όλα τα εμπόδια τα πάει στην άκρα, η Καινή Διαθήκη. Αλλά είναι το θέμα ότι θέλει να διαβαστεί και να κρατηθεί σύμφωνα με το σύστημα εκείνο που μπορεί να προχωρήσει. Αν πιάνει λίγο και το αφήνει, πιάνει από εκεί λίγο και το αφήνει, πιάνει από την άλλη λίγο και το αφήνει, δεν μπορεί να προχωρήσει έτσι. Κατάλαβες. Αυτή είναι η κατάσταση. Τους είπες ότι θα μείνετε εδώ απάνω? Τώρα θα έρθουν τα παιδιά, πήγαν να προσκυνήσουν στην Αγιάνα, έρχονται και αυτοί. Είναι οι άλλα δύο παιδιά μαζί μου, δύο είναι άρα παιδιά. Και εγώ ξέχασα τη τσάντα μέσα στο βαπόρι. Τι να κάνω. Και τώρα? Θα τη βάλει ο Λάζαρος τώρα, του πήρα τηλέφωνο. Πήρες τηλέφωνο? Ναι, θα το βάλει στην Αρσενάλ, θα το ανεβάσει ο Ηλίας μετά ο Αγωγιάτης. Θα την ανεβάσει πάνω. Τι να κάνεις? Πατέρα Νικηφόρη, πώς μπορείς να πολεμήσεις με τους λογισμούς? Καμιά φορά έρχονται κακοί λογισμοί αυτά. Τι προσευχή πρέπει να λέμε? Πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη πρώτα στο Θεό. Διαβάζεις Καινή Διαθήκη σταθερά, να έχεις αίσθημα της Καινής Διαθήκης, να τη χωνέψεις, να δημιουργηθεί η οικειότητα πνευματική κοντά στο Θεό. Λοιπόν, και σύμφωνα με αυτή να προχωράς. Γιατί άμα δεν κάνεις έτσι, δεν μπορείς να στηριχθείς. Πού θα στηριχθείς? Θα στηριχθείς μονάχα στο Θεό. Αλλού δεν μπορείς να στηριχθείς. Μόνο είναι εκεί. Προσευχούλα. Ποια είναι η πιο ιδανική προσευχή που μπορεί να πει ένας... Η πιο ισχυρή προσευχή είναι το κομποσκήνι. Να είσαι ένα κομποσκήνι και να κάνεις προσευχή την Αγία Τριάδα, την Παναγία, στην αδελφότητα, στον εαυτό μας, με τι τρόπο θα τα αντιμετωπίσεις αυτά. Και να είσαι ειλικρινής απέναντι στην πίστη, για να μπορέσεις να προχωρήσεις και να αισθάνεσαι στον εαυτό σου χαρά και ευφροσύνη. Δηλαδή η Καινή Διαθήκη θέλει διάβασμα
συστηματικό. Αν δεν κάνεις συστηματικό αυτό διάβασμα, δεν μπορείς να την καταλάβεις την Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, σήμερα θα μείνετε απάνω, και πότε σκέφτεστε να φύγετε? Το Σάββατο. Πρώτο Και- ο Θεός, Και δηλαδή. πού θα πας? Πάλι στο ίδιο μέρος εκεί? Εδώ θα είμαι, εδώ. Α, Το Σάββατο θα φύγω, θα γυρίσω Αθήνα. στην Αθήνα? Ναι, εκεί μένω εγώ. Αθήνα μένω. Μάλιστα. Και αυτή η ισχυρή προσευχή για την Αγία Τριάδα που αναφέρατε εσείς, ποια είναι, πώς τη λέμε? Ποια? Για την Αγία Τριάδα. Αυτό το Κύριε Ιησού Χριστέ για το ελέησον ημάς. Αγία Τριάς ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτόκια σώσον ημάς. Άγιοι του Θεού πρέσβευσατε περί ημών. Και υπάρχουν και ιδιαίτεροι Άγιοι με τους οποίους θα κάνεις και με εκείνους προσευχή ιδιαίτερη. Έτσι και με αυτόν τον τρόπο θα προχωράς. Άμα δεν έχεις σύστημα, δεν μπορείς να προχωρήσεις μπροστά. Δεν μπορείς. Και το σύστημα αυτό το λαμβάνεις από διαβάζοντας την Κοινή Διαθήκη. Ναι. Κοινή Διαθήκη είναι το βασικό βιβλίο. Ό,τι βιβλίο και να διαβάσεις δεν έχει αξία όσο έχει η Κοινή Διαθήκη. Η Κοινή Διαθήκη είναι το πάνω. Μένει εκεί ακίνητος ο άνθρωπος στην πίστη και στην αγάπη του Θεού. Εγώ χτύπησα και ξαναχτύπησα, χτύπησα και ξαναχτύπησα και γέμισα χτυπήματα απάνω στο σώμα μου. Δεν κάνει όμως ζέστη. Άναψε τη σώμα και ζέστη δεν κάνει. Οπότε την έχω κλείσει εγώ. Εσείς το κρυώνετε να σας βάλω κουβέρτα πάνω. Ξέρω εγώ βάζει μια κουβέρτα. Έχει καμία κουβέρτα εδώ. Όχι, έχει. Κάτι, υπάρχει ένας νόμος για τους μοναχούς που λέει ότι μόνο αν πας να πεθάνεις και εν καιρό πολέμου και δεν έχεις να φας κάτι, τότε προκειμένου να πεθάνεις, γίνεται μια οικονομία να φας λίγο. Ναι, μόνο σε αυτές τις περιπτώσεις. Και αρρώστια. Αν και δεν έχεις να πεθάνεις από κάποια αρρώστια και πρέπει σε συνεννόηση τώρα ο γιατρός με τον πνευματικό, και αν ο πνευματικός δώσει ευλογία να φάει ο μοναχός. Εσείς πάτερ πόσα χρόνια έχετε να φάτε κρέας? Όσα χρόνια είμαι εδώ. Δηλαδή? 30 χρόνια. 30 χρόνια. Δεν έχω πάθει τίποτα. Τίποτα. Δεν έχω πάθει τίποτα. Τι να Δεν φάτε? σας λείπει, Κάπου. Μου έρχεται κάπου Μήπως έτσι. σας λείπει η συνήθεια? Αλλά και να έτσι? θέλω τι είναι. Δεν έχει delivery να παραγγείλεις να. Κατάλαβες. Και να θέλω Και να θέλετε. αναγκαστική προσγείωση. Σε λίγο μετά. Εκτός να πάω θα φέρνουμε και εδώ. για κυνήγι, να σφάξω κανένα βρούν. Αλλά βαριέμαι τώρα, θέλει βράσιμο μετά. Άμα ήμουν έξω, ξέρω εγώ, έτοιμο να το παίρνεις. Αλλά Ναι. βαριέμαι τώρα. Να βράζω, να σκοτώνω και να πιάνω. Ψάρια τρώμε εδώ. Ψάρια τρώμε. Το είχα παράπονο και στο Γέροντα. Του λέω: ρε Γέροντα, του λέω, τουλάχιστον Άγιοι Πατέρες, τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Έτσι, το Πάσχα, ξέρω, μια φορά το χρόνο. Μου λέει, αυτό το μια φορά λέει, μπορεί να γινόταν και 2 και 3, σου λέει. Ναι. Γι' αυτό καθόλου, γιατί μετά ξέρεις. Ψάρια πρέπει να έχει πάντως πάρα πολλά. Πάρα πολύ, γιατί απαγορεύεται το ψάρεμα. Οπότε έχει. Για τους έξω κοσμικούς μέχρι 500 μέτρα επιτρέπεται. 500 μέτρα. 500 μέτρα επιτρέπεται. Αλλά εκεί δεν έχει. Τα ψάρια εδώ, παραλιακά είναι τα ψάρια. Ναι. Αλλά για το μοναχό επιτρέπεται. Δηλαδή μέσα στη βάρκα, άμα είναι ένας μοναχός και είναι 10 προσκυνητές κοσμικοί, δεν λέει τίποτα. Ψαρεύεται με παραγάδι, πετονιά και. Οι μοναχοί και παραγάδι και δίχτυα δείχνουν. Μόνο εμείς επιτρέπεται όμως. Γύρω-γύρω για από τα γιος. Ναι. Γύρω-γύρω. Αλλά η κοσμική απαγορεύεται κοσμική. Και έχει καλά ψάρια.
Μερικοί που βουτάνε εδώ κάτι κοσμικοί προσκυνητές, ροφούς. Πάρα πολλοί πρέπει να έχει ροφούς. πολλούς ροφούς, Πάρα πολλοί ροφούς και δεν μπορούν να τα χτυπήσουν. Είναι τόσο βαθιά. Χτυπάνε αυτά που μέχρι 15 μέτρα, 20, αλλά βλέπουν και πιο κάτω. Πιο μεγαλύτερους ροφούς, αλλά δεν μπορούν να τα χτυπήσουν. Μας το έχουν πει. Εδώ παραλιακά, εδώ, δεξιά και αριστερά, έχει πάρα πολλούς ροφούς. Ο ροφός θέλει φρέσκο χταπόδι ή φρέσκο όμως θα είναι. Από ό,τι ξέρω. Σουπιά, καλαμάρι, φρέσκο όμως. Εκεί πάει κατευθείαν. Ναι. Με έναν αγκίστη το πιάνει. Γιατί μια φορά που καθαρίζαμε σε μια γρυπνία ροφό, μέσα στο στόμα του είχε ένα κομμάτι χταπόδι. Α, ήταν ότι το είχε Και φάει. μαζί με το αγκίστη είχε και το χταποδάκι. Και ένα κομμάτι χταπόδι μου βάλεις. Και έτσι πολύ ωραία. Στην Κερασιά, το γύρο ξενοφόρο. Καθαρίζαμε εκεί και αγκίστη και... Η Κερασιά τώρα είναι αριστερά από εδώ πίσω του. Και από εδώ μπορεί να πας. Και από εκεί, ναι. Η επόμενη στάση από τα καρούλια είναι το κλέφτικο. Μμμ. Ανεβαίνεις στα πάνω για την Κερασιά. Η επόμενη στάση μετά, η τελευταία στάση είναι τα καυσοκαλύβια. Καυσοκαλύβια, ναι. Εκεί μέχρι εκείνη. Μετά πάλι γυρίζει πίσω. Επιστροφή. Στροφή. Τα κρυοζωρόπια που έρχονται από Ουρανούπολη, δεν ξέρω, Θεσσαλονίκη, με τις γυναίκες που είναι κάτι. Σαν ξενάκες. Ναι, ναι, ναι. Μέχρι εδώ έρχονται. Εδώ και γυρίζουν πάλι Α, πίσω. επιτρέπεται να έρχονται τόσο έτσι. Εκεί στα 300 μέτρα. 300 μέτρα. Και είχε ένα μεγάλο μεγάφωνο και φωνάζει. Αυτό είναι εκεί. Ξενάγεις και καλά. Και μετά πάλι γυρίζουν. Το γύρο του Αγίου Όρους. Δεν είναι το γύρο του Αγίου Όρους πρέπει να κάνεις, να φύγεις από Ουρανούπολη και να πας γύρω και να φτάσεις στην συγκεκριμένο να φτάσεις. Και να γυρίσεις. Δηλαδή από εδώ να ξεκινήσεις. Αυτό είναι το γύρο του Αγίου Όρους. Όχι από εδώ να φτάσεις εδώ και μετά να γυρίσεις πάλι πίσω. Αυτοί μπαίνουν μόνο από την εξωτερική πλευρά. Μόνο το ένα μέρος κάνουν. Πόδιου, ναι. Δεν πάνε και από το άλλο το μέρος. Το μισό Τέλος πάντων κομμάτι. το γύρο. Πες. Το μισό γύρο. Ναι, ναι. Είχε έρθει μια κότερο και ένα από ξένη χώρα. Δύο ζευγάρια με τα παιδιά τους εκεί απέναντι. Σταματάνε εκεί και βουτήξανε μέσα. Κάναν μπάνιο. Δεν φοβηθήκανε. Έχει σκυλόψαρα. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνανε. Μάλλον δεν ξέρανε. Δεν ξέραν, μάλλον. Δεν ξέραν. Πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνανε. Πολύ επικίνδυνο. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει για τη Μαλβίνα Κάραλη που ήρθε στο Αγιός και φεύγοντας, βγαίνοντας έξω πάθε καρκίνο. Η Μαλβίνα Κάραλη. Δημοσιογράφος. Α, ναι, η Μαλβίνα. Δεν την έχω δει ποτέ, αλλά μου έχουν πει εδώ προσκυνητές. Έμοιαζε σαν άντρας, έτσι κοντό μαλλί. Ναι, ήταν στις ειδήσεις και αυτά έκανε. Ναι. Αλλά μόλις μπήκε μέσα, δεν ξέρω πού πήγε, μόλις βγήκε έξω, καρκίνο. Αλλά το ευχάριστο είναι ότι εξομολογήθηκε. Μετανόησε. Μετανόησε και εξομολογήθηκε και το έλεγε ένας γέροντας, μου το έπαιρε. Έλεγε πώς το έκανα εγώ αυτό, πώς το έκανα εγώ αυτό. Αλλά το ευχάριστο είναι ότι η γυναίκα εξομολογήθηκε και εντάξει, μετανόησε δηλαδή. Ναι. Μετανόησε και... Ποιος ήταν ο σκοπός να έρθει? Από περιέργεια, να είναι πει ότι εγώ δυνατόν γυναίκα τώρα. ξέρω εγώ. Αυτό που δεν επιτρέπεται η γυναίκα στο Άγιος δεν είναι δικό μας. Είναι της Παναγίας. Δεν είναι δικό μας αυτό. Πολλά Δεν χρόνια. το βγάλαμε εμείς αυτό. Η ίδια Παναγία με θαύματα που μπήκαν εδώ γυναίκες και τις τιμώρησε. Και από εκεί βγάλαν συμπέρασμα οι γεροντάδες σε παλιού ότι απαγορεύεται οι γυναίκες. Εντάξει. Δεν νομίζω και οι γυναίκες να έχουν μίσος με τους πατεράδες. Δεν υπάρχει τέτοια. Όχι, μερικές τις πιάνουν λίγο το παράπονο γιατί νιώθουν μειονεκτικά. Και καλά γιατί. Σαν αδικία. Ναι. Όχι, δεν είναι αδικία. Δεν είναι αδικία. Αυτό είναι της Παναγίας, δεν είναι δικό μας. Πρέπει να το καταλάβουν. Ότι δεν είναι δικό μας. Δεν επιτρέπεται οι γυναίκες γιατί ξέρουν γιατί δεν επιτρέπεται. Γιατί αν μπουν εδώ γυναίκες, ξέρεις τι πρόκειται να γίνει μετά. Γιατί και εμείς άνθρωποι είμαστε, έχουμε και εμείς αδυναμίες. Έχουμε τον πόλεμο με τα όνειρα, με φαντασίες, με λογισμούς και αυτά. Πού να έρθει και... Άλλοι είναι δυνατοί, δεν λέω. Άλλοι είναι δυνατοί, άλλοι δεν είναι δυνατοί. Είναι ευαίσθητοι. Το θέμα είναι να μην σας βάζουμε κι άλλα εμπόδια. Γι' αυτό. Γι' αυτό και η Παναγία το απαγόρεψε αυτό. Με θαύματα. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Ωραία, μας Ξενάγηση τελείωσε. Άμα κάτι ξέχασα. Εγώ πάουσα. Ναι, κάτι λίγο. Πάουσα. Αυτό άναψα τη σόβη πιο πριν γιατί... Όχι, έξω εκεί. Ναι, έδωσε άλλη. Για μας. Αν έχουν τη δυνατότητα φυσικά ότι εύχονται για μας. Εύχονται γιατί βλέπουν ότι από εκεί που βρίσκονται ότι μέναμε τελευταίοι και κρατάμε αυτό το κοινόβιο.
με νύχια και με δόντια, όπως και αν είμαστε, το κρατάμε. Κρατάμε αυτό την αξία, γενικά την τιμή και το σεβασμό της συνοδείας των κλιμαίων. Άσχετα ότι άλλοι φύγανε, Παράδοση. ναι, άλλοι φύγανε για διάφορους λόγους, είτε δικαιολογημένους είτε αδικαιολόγητα, είτε δικαιολογημένα είτε αδικαιολόγητα, βρίσκονται σε άλλα σημεία του Αγίου Όρους, αλλά εντάξει, ήταν και αυτοί οι πατέρες εδώ. Έχουν και αυτή την ευλογία, εννοείται. Και αυτοί πιστεύω να εύχονται για μας που παραμείνουμε τελευταίοι σε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε, που κατάμε το όνομα του ευλογημένου του Γέροντα, της συνοδείας των κλιμαίων. Ναι. Και θα το κρατήσουμε όσο μπορούμε, θα το διατηρήσουμε με πολύ αγάπη και αυτό που μας μάθαν και οι πατέρες με απέραντη φιλοξενία. Έτσι, δεχόμαστε τους πάντες, δεν κάνουμε διακρίσεις, ούτε έχουμε ώρες ησυχίας, δεν υπάρχει ώρες ησυχίας, δεχόμαστε όλες τις ώρες εδώ, ποιος και αν έρθει, άσχετα αν μας ενοχλούν ή όχι. Αρκεί να σέβονται και αυτοί λίγο το τυπικό, την τάξη γενικά του κοινοβίου και να είναι λίγο κάπως καθώς πρέπει, ας πούμε, έτσι, δηλαδή, να σέβονται δηλαδή, γενικά το τυπικό, την τάξη και να κρατάνε μια εφταξία δηλαδή, έτσι, και ένα σεβασμό και μια ευγένεια, ας πούμε, γενικά, έτσι, στο κοινόβιο. Και αυτά, δόξα τω Θεώ, η Παναγία μας βοηθάει, όπως βοηθήσουν και τους γεροντάδες που είχαν μεγάλη αγάπη στην Παναγία, γιατί είναι εδώ η προστασία μας, έτσι. Εδώ απέναντί μας η πρωταήτησα, μας προστατεύει, πλέον αναλαμβάνει όλα τα του κοινοβίου γενικά, την τροφή, την εδεμασία, τις ανάγκες μας. Το έχει πει ότι θα είμαι οικονόμος όλου του Αγίου Όρους, έτσι, και μας οικονομεί. Από εμάς λέει αυτό που θέλει, όλα τα άλλα μας τα παρέχει. Αυτό που θέλει είναι να κρατήσουμε την τάξη, να κρατήσουμε γενικά την καλογερική όσο μπορούμε, το καταδύναμη φυσικά. Άνθρωποι είμαστε, έχουμε αδυναμίες, είτε μικρές είτε μεγάλες, αλλά παρόλα αυτά όμως η Παναγία μας αγαπάει, γιατί και εμείς την αγαπάμε με όλο το σεβασμό, έτσι. Δεν μπορώ να πω ότι τη λατρεύουμε και θα μπορούσαμε να το πούμε γιατί το νιώθουμε, αν και δεν κάνει, γιατί μόνο την Αγία Τριάδα λατρεύουμε, τίποτα άλλο. Ούτε πρόσωπο, ούτε αντικείμενο, ούτε συσκευές, ούτε ζώα, ούτε τίποτα, μα τίποτα. Δεν λατρεύουμε τίποτα εκτός από την Αγία Τριάδα, το Θεό. Εκεί αποδίδεται η λατρεία. Έτσι, στην Αγία Τριάδα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Στους Αγίους μας, έτσι, εννοείται την τιμή, στην Παναγία μας την αγάπη και σε εισαγωγικά τη λατρεία, ακριβώς, γιατί είναι τόσο μεγάλη αγάπη μας στην Παναγία που μεσητεύει. Κάνει μεγάλο αγώνα για το ανθρώπινο γένος και για αυτό που την αγαπάνε. Μεσητεύει, πρεσβεύει, εύχεται για μας, παρακαλάει. Ναι. Και εδώ οι πατέρες μας μάθανε και γενικά να αγαπάμε περισσότερο. Να αγαπάμε, να πιστεύουμε, να κρατάμε την ακρίβεια, την παράδοση γενικά. Γιατί πρέπει να κρατάμε την παράδοση, αλλιώς θα χαθούμε. Δεν θα παραμείνει η Εκκλησία. Ούτε καλογερική, ούτε χριστιανική ζωή, ούτε τίποτα. Άμα καταστρέφουμε λίγο την παράδοση και την αλλοιώνουμε, η Εκκλησία είναι σαν οικοδόμημα. Αν κάθε ένας από την οικοδομή βγάλει από ένα τούβλο, από μία πέτρα, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Θα μείνει ένας σκελετός. Βγάζει ο ένας, βγάζει ο άλλος. Δεν πειράζει αυτό. Οικονομία σε αυτό, χαλάρωση σε αυτό, είναι ξεπερασμένο αυτό, δεν πειράζει και εκείνο, δεν είναι τόσο σοβαρό το άλλο, λίγο αλλοιώνεται και καταστρέφεται παράδοση. Όχι, πρέπει να την κρατήσουμε αναλύωτη, ανώθευτη την παράδοση. Δηλαδή τι θα μείνει. Γι' αυτό ρωτάει, έτσι, απορεί ο ίδιος ο Θεός, ο Χριστός, που είναι Θεός, έτσι. Ελθόν ο Υιός του ανθρώπου, λέει, άρα λέει, βρίσκει την πίστη επί της γης. Ποιος? Ο Χριστός απορεί, όταν θα έρθει στη Θεία Παρουσία, αν θα βρει την πίστη. Ποια εννοεί την πίστη? Τη δογματική, τη θεολογική, τη δογματική την πίστη. Όχι γιατί είναι διάθετη. Έχουμε δύο μορφές στην πίστη. Τη θεολογική, τη δογματική δηλαδή,
και την ενδιάθετη. Ενδιάθετη πίστη είναι αυτή που παρακαλάμε το Θεό να γίνει το θαύμα. Που πιστεύουμε. Η πίστη, εσωτερική πίστη. Πιστεύουμε να γίνει αυτό, εκείνο, το άλλο, ναι. Έτσι. Και η δογματική είναι η ακρίβεια της πίστεως, η θεολογική, η ακρίβεια της πίστεως. Και απορεί ο Θεός, ο Χριστός, αν θα τη βρει. Και εξηγούν οι Άγιοι ότι και η έβρει αυτή και η εψιλογιώτα, εάν θα βρει αυτή, εις πολλά ο λίγους. Θα τη βρει μεν, αλλά σε πολύ λίγους. Αυτή την πίστη. Τώρα ποιοι είναι αυτοί οι λίγοι, ο καθένας σας αναρωτηθεί για τον εαυτό του. Αυτά και πολλά άλλα πράγματα μας μάθουν οι γεροντάδες. Εντάξει, όπως είπαμε, κάποιοι δεν αντέξανε, γιατί η αλήθεια είναι ότι η ζωή στο κοινόβιο είναι σκληρή. Είναι δύσκολη, είναι σκληρή. Δεν αντέχεται δηλαδή, γιατί είναι σαν να έχεις πάνω από το κεφάλι σου 5-6 γεροντάδες. Είναι σε μορφή, είναι μια παράλληλη μορφή, έτσι, παραπλήσια μορφή του στρατού. Έτσι, που είναι ο στρατηγός, η αξιωματική, η ταξίαρχη, όλοι αυτοί. Και οι κατώτεροι υποτάσσονται στους ανώτερους. Έτσι. Υπάρχει αρχή και εξουσία, ναι. Υπάρχουν βαθμίδες, έτσι, ναι, κάποια τάξη. Έτσι και εδώ στο κοινόβιο κάποιοι δεν αντέξανε. Εντάξει, είτε δικαιολογημένα είτε δικαιολόγητα, γιατί όπως είπαμε είναι σκληρή, γιατί γενικά η υπακοή, και δεν είναι μόνο η υπακοή, γενικά είναι η τάξη του κοινοβίου, ο εγκλισμός μέσα σε ένα χώρο, να μην μπορείς να κινηθείς ελεύθερα, γιατί κάθε τι που θα κάνεις, έτσι, είτε στην τροφή, είτε στις κινήσεις σου, ενέργειές σου, αυτά, πρέπει να ρωτάς. Να ρωτάς για το ένα, για το άλλο, για το άλλο. Ενώ μόνος σου είσαι ελεύθερος. Δεν ρωτάς κανέναν. Απλά ρωτάς το λογισμό σου, τον εαυτό σου. Γι' αυτό έλεγε εδώ ένας γέροντας ότι ο χειρότερος υποτακτικός είναι ο καλύτερος ησυχαστής. Ο χειρότερος υποτακτικός, που δεν είναι καλός, θέλει ματάρες ό,τι κάνει, στο κοινόβιο όμως, είναι ο καλύτερος ησυχαστής. Γιατί παρόλα αυτά, ο υποτακτικός κάνει υπακοή, όσο μπορεί. Υποτάσσεται στο θέλημα αυτό, στο κοινόβιο, στους γεροντάδες, κάνει υπακοή. Δεν είναι στο θέλημά του. Ελεύθερος δηλαδή, όπως είναι ένας ησυχαστής που είναι ελεύθερος. Πάει που θέλει, τρώει ό,τι θέλει, τρώει ό,τι ώρα θέλει, κάνει τα καθήκοντα ό,τι ώρα θέλει. Δεν έχει, ας πούμε, τάξη. Είναι ελεύθερος. Κάνει την καλογερική του, αλλά με το θέλημά του. Γι' αυτό είναι δύσκολο το κοινόβιο. Γι' αυτό ίσως και πολλοί, ίσως και από τα μοναστήρια, δεν αντέχουν για πολλούς λόγους και φεύγουν και πάνε μόνοι τους. Αλλά εδώ όμως το είδα, το ζήσαμε γενικά ότι μέσα στο κοινόβιο είναι δύσκολη η ζωή. Αλλά είναι δύσκολη, αλλά βγάζει πολύ υπομονή όμως. Μέσα από τη δυσκολία βγάζει υπομονή. Όχι μέσα από την ευκολία, από την ελευθερία. Μέσα από τη δυσκολία βγάζει υπομονή. Θα σε ζωρίσει ο ένας, θα σε ζωρίσει ο άλλος, θα σε ταπεινώσει ο ένας. Τρελαίνεσαι και λες, μα συνέχεια. Ναι, αλλά αυτά όμως ασκείσαι. Ασκείσαι και στην τάξη, στην ακολουθία, στην προσευχή, στο κοινό, στην υπακοή, σε όλα τα πράγματα ασκείσαι. Έτσι. Και μαθαίνεις. Και μετά γίνεσαι και εν μέρη, λίγο πολύ, γίνεσαι εμπειροπόλεμος. Γίνεσαι έμπειρος πολέμος. Γιατί μαθαίνεις. Μαθαίνεις από τους γύρω σου. Που σε ταπεινώνουνε. Αλλά μπορεί να σε ταπεινώνουν, μας ταπεινώνουν οι γεροντάδες, αλλά και μας μαθαίναν κιόλας. Θυμάμαι ένα πολύ ωραίο που έλεγε ο Γεροκλήνης. Κάποια στιγμή που ήμουν φοβισμένος λίγο, του είπα κάποιο παράπτωμα που έγινε, έτσι είναι. Και με κοιτάει, με είδε φοβισμένο γενικά, τρομοκρατημένο, και για να με ενθαρρύνει, να μου δώσει κάποιο έτσι, κουράγιο, ελπίδα, μου λέει, πάτερ, μου λέει, το κοινόβιο, λέει, δεν είναι βασανιστήριο. Σαν να μου έλεγε ότι ό,τι έκανες, δεν θα σε καταδικάσω. Δεν θα σου κόψω το κεφάλι. Το κοινόβιο, λέει, δεν είναι βασανιστήριο. Δηλαδή υπάρχουν στιγμές που θα πέσουμε, θα λυγίσουμε. Υπάρχουν και στιγμές που θα είμαστε καλά. Δηλαδή, έτσι είναι το κοινόβιο. Είναι ανηφόρα κατηφόρα.
Πέφτεις και σηκώνεσαι. Πέφτεις και σηκώνεσαι μέχρι να σε βρει ο θάνατος. Και δεν μπορεί κανένας να κρίνει και να καταδικάσει έναν άνθρωπο που πέφτει. Γιατί σηκώνεται, ξαναπέφτει και ξανασηκώνεται. Ο μόνος κριτής είναι ο Θεός. Δεν λέει ο Χριστός μας. Πάσαν την κρίση, λέει, δέτε και το ιό. Ο Χριστός είναι αυτός που θα μας κρίνει. Κανένας άνθρωπος. Και καλό είναι να μην κρίνουμε και εμείς τους άλλους. Έτσι. Όχι μόνο για τον εαυτό μας, και εμείς να μην κρίνουμε. Γιατί τι είμαστε εμείς, ποια εξουσία έχουμε να κρίνουμε τον άλλον. Έτσι. Εμείς θα καταδικάσουμε. Γιατί, να το πω λίγο σαν ειρωνικά, για αυτούς που κρίνουν και τους αρέσει να κρίνουν, πρέπει να τους βάλουμε μαζί με τους Αποστόλους. Δεν είπε ο Χριστός θα θέσω, λέει, 12 θρόνους κρίνοντας τα φυλάς του Ισραήλ. Θα βάλει ο Χριστός 12 θρόνους να κρίνουν όλες τις φυλές. Δηλαδή όλο τον κόσμο, έτσι είναι. Σύμφωνα με τη διδασκαλία τους εννοούσε. Με την πίστη τους. Δηλαδή όσοι ακολουθήσανε και πιστέψανε και τηρήσαν τη διδασκαλία των Αποστόλων. Έτσι. Για αυτούς τους κρίνοντες θα τους βάλουμε μαζί με τους 12, θα βάλουμε μια θέση έτσι, μια από αριστερά, μια από δεξιά, να γίνουν με τους Αποστόλους, να κρίνουν τους πάντες. Που δεν είναι σωστό, είναι παράδεκτο. Πρέπει να λυπόμαστε αυτό που πέφτει, να μην το κρίνουμε. Πιο πολύ να λυπόμαστε και να προσευχόμαστε. Να λυπόμαστε για αυτό να είναι, για αυτό που είναι. Και να προσευχόμαστε, να παρακαλάμε τον Θεό και για αυτόν. Γιατί όταν θα παρακαλέσουμε για αυτόν, θα έρθει κάποια στιγμή η κατάσταση, οι περιπτώσεις που και εμείς θα πέσουμε. Θα πέσουμε ένα για ότι κρίναμε τον άλλον και το άλλο για να καταλάβουμε πώς είναι η πτώση. Όταν πέφτουμε, πώς είναι όταν κρίνουμε τον άλλον. Έτσι. Αυτό μας το μάθουν οι γεροντάδες. Εδώ οι πατέρες, που μας ανεχτήκανε σε πολλά σφάλματά μας, έτσι. Αλλά μας ανεχτήκαν πραγματικά, αλλά και μας αγαπήσανε. Αυτό είναι ένα σπουδαίο μάθημα γενικά και μες στην κοινωνία γίνεται έτσι. Και από εκεί και πέρα ο καθένας ξέρει τι είναι για τον εαυτό του. Εντάξει. Άλλοι μπορούν να ζουν πιο ασχετικά, άλλοι πιο κοσμικά. Εντάξει. Έτσι και έτσι δεν είμαστε εμείς, δεν ευθυνόμαστε εμείς για τους άλλους. Έτσι. Εντάξει. Είναι και το άλλο όταν βλέπεις, λέει, τον αδελφό σου να πέφτει, λέει, κάπου αναφέρει ότι αν δεν τον συμβουλεύσεις και δεν να τον συμβουλεύσεις όμως, όχι να τον κρίνεις. Άλλο κρίνω, ψήκα σταφίδες, ένα φρούτο, λίγο νερό και έτσι. Ναι. Αντί και ένα λουκουμάκι με το καφέ, για την αγρυπνία του Πάσχα. Και μετά η κερκή του Πάσχα που τρώνε τα πάντα. Εκτός από τους μοναχούς που θα φάνε ψάρι, εννοείται. Την Κυριακή του Πάσχα. Ναι. Την Κυριακή του Πάσχα μέχρι την άλλη Κυριακή του Πάσχα και την άλλη και την παράλληλη και για πάντα. Θα φάνε μόνο ψάρια, μοναχοί. Όχι κρέας. Απαγορεύεται. Στο Αγιώργος απαγορεύεται. Όχι στα Αγιώργος, παντού. Παντού απαγορεύεται. Άσχετα αν το κάνουν κάποιοι, εντάξει. Είναι μια αμαρτία. Αλλά να πούμε και το σωστό, ναι. Άλλος το έκανε, μπορεί να το κάνει και υποδυναμία. Το έκανε μερικές φορές. Εντάξει, θα μην το ξανακάνει. Έτσι. Το κρέας απαγορεύεται. Και στο μοναχό, στους μοναχούς γενικά, και όσοι είναι από το τάγμα των μοναχών. Μοναχός, ιεροδιάκονος, διάκονος, ιερομόναχος, αρχιμανδρίτης, δεσπότης, δεσπότης, αρχιεπίσκοπος κτλ. Όσοι είναι παντρεμένοι, έγκαμοι, ο έγκαμος, ο ιερέας επιτρέπεται, ναι. Ο πρεσβύτερος που λένε, ο έγκαμος, αυτός επιτρέπεται, ναι, μπορεί να φάει. Τώρα εντάξει, αυτό είναι το καθενός, είναι στο μυαλό του καθενός, στη δύναμη του καθενός, ναι. Άλλοι μπορούν, άλλοι δεν μπορούν. Πατέρα, υπάρχει και μια νηστεία που δεν πίνεις νερό για κάποιες μέρες. Το τρίμηνο, ναι. Το τρίμηνο, ναι. Είναι, το τρίμηνο ξεκίνησε αυτοί που οι πόνοι το λέγανε Θοδωρίζνε, λέει. Θοδωρίζουμε, ας πούμε έτσι. Είναι η αρχή, η καθάρα Δευτέρα. Που είναι μεγάλη, που είναι πολύ ασφαλμένη, παράνομη έτσι είναι ενέργεια. Δηλαδή, μια κατάσταση, δεν ξέρω, πολύ άσχημη, ας πούμε έτσι. Με το που ξεκινάει η νηστεία,
πάνε και καθαρίζουν και τρώνε θαλασσινά, νομίζω, την καθαρά Δευτέρα. Ναι. Ναι. Με την καθαρά Δευτέρα καταρχήν ξεκινάει το αλάθωτο και ξεκινάει και το τριήμερο. Και ο κόσμος πάει τρώει και θαλασσινά. Δεν ξέρω, δεν ταιριάζει. Άλλοι κατάνε τριήμερο, χωρίς φαΐ και νερό. Και άλλοι τρώνε θαλασσινά, τηγανιτά και τέτοια. Άρα απαγορεύεται την καθαρά Απαγορεύεται Δευτέρα. φυσικά. Την καθαρά Δευτέρα, την Τρίτη και Τετάρτη μέχρι το απόγευμα είναι αυτοί που κάνουν το τριήμερο. Χωρίς φαΐ και χωρίς νερό. Και πώς γίνεται. Γιατί να μάθουν και έτσι, όσοι θέλουν να το κάνουν, που είναι πολύ ωραία αποτοξίνηση και πνευματική, και πνευματική και σωματική. Ναι, πατέρα. Γιατί υπάρχουν κάποιοι πατέρες που το κάνουν και κάθε εβδομάδα. Ξέρω μοναχό που το κάνει κάθε εβδομάδα. Που μου έχω πιάσει είναι και σχεδόν σε όλη την νηστεία. Ναι, και είναι πολύ καλό. Σε όλη τη Τεσσαρακοστή δηλαδή. Σε όλη τη Τεσσαρακοστή, ναι. Μου έχουν πει ότι κάποιο το κάνει έτσι κάθε εβδομάδα και αυτό και είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, και για τι αμαρτίες και την αποτοξίνηση, τόσο ότι είναι και σωματική αποτοξίνηση, αλλά είναι και πνευματική. Γιατί είναι αγάπη του Χριστού μας, έτσι φυσικά. Την Κυριακή το βράδυ, αργά-αργά, τρώνε τα πάντα. Τρώνε, τα πάντα ελεύθερα, όσο μπορούν, εντάξει, να μην σκάσουν και πάνε σε ένα νοσοκομείο. Τρώνε όσο μπορούν, όσο αντέξουν. Πριν της καθαρής Δευτέρας, δηλαδή, την Κυριακή. Πριν, ναι. Την Κυριακή, ναι. Της Τυροφάγου, ναι. Απόκριο, ναι. Τυροφάγου, ναι. Τρώνε, ναι, τα πάντα αυτά. Και καλό είναι κιόλας να καταλήγουμε νερό. Γιατί το πρώτο πράγμα, το πρώτο σύμπτωμα που υποφέρει ο άνθρωπος είναι το νερό. Δεν είναι το φαΐ. Το φαΐ έχει αποθέματα, λίπος. Το νερό όμως υποφέρεις. Είναι πολύ δύσκολο. Μετά από την Κυριακή το βράδυ που θα έχουν φάει και θα έχουν πιει και όλα αυτά, μετά όλη τη νύχτα, όλη τη Δευτέρα, όλη την Τρίτη και Τετάρτη μέχρι το απόγευμα. Για αυτούς που κάνουν όσοι θα κάνουν προγιασμένη, είναι μετά την προγιασμένη. Και κανονικά η προγιασμένη δεν γίνεται πρωί-πρωί, όπως κάνουν κάποιοι, 10 η ώρα. Γίνεται στο ηλιοβασίλεμα. 3 ώρες πριν το ηλιοβασίλεμα τελειώνει η προγιασμένη. Δηλαδή η προγιασμένη ξεκινάει περίπου με την Βυζαντινή 6,5-7 ή 5,5. Ναι. Δηλαδή να τελειώνει στο 9η ώρα. Η προγιασμένη πρέπει να τελειώνει 9η ώρα. 3 ώρες πριν το ηλιοβασίλεμα. Τότε τρώμε. Αυτό το τριήμερο τότε τρώμε. Μετά την προγιασμένη. Και συνήθως εδώ η τάξη είναι τρώνε το χουσάφι που είναι πολύ ωραίο και μολακτικό. Είναι και υπατικό, δηλαδή, δηλαδή σε ένα καζάνι με νερό βράζουμε σταφίδες, κομμένα σίκα, δαμάσκηνα, μπορεί να βάλετε και λίγο αποξεραμένα βερίκοκα, αν θέλετε, και τριμμένο καρύδι που το νοστιμίζει πολύ ωραία. Και όλα αυτά τα βράζουν και είναι το λεγόμενο χουσάφ. Χουσάφ, έτσι, ναι. Είναι μαλακτικό. Γιατί τρώγοντας το, ένα ότι δεν είναι σκληρό για το στομάχι, γιατί το στομάχι μετά από 3 μέρες θέλει να δεχθεί κάτι μαλακτικό, κάτι μαλακό, έτσι, όχι σκληρό. Και το άλλο, αυτός είναι η μία σκοπιμότητα γενικά, το άλλο είναι ότι βοηθάει στην κένωση του εντέρου από τα παλιά απορρίμματα, απόβλητα, τα παλιά, τα αποβάλλει δηλαδή για να καθαρίσει το έντερο, έτσι. Αυτό. Και είναι πολύ ωραίο, ναι. Όποιος μπορεί να το κάνει και όταν μπορεί, μια φορά τη εβδομάδα, κάθε εβδομάδα ή μια στις τόσες, αυτό καλό είναι, ναι. Και οι υπόλοιπες μέρες είναι αλάδοτες. Και το εξηγούν μέσα οι πατέρες ότι αυτή η αυστηρή νηστεία γενικά της Σαρακοστής είναι η αποδεκάτωση όλου του χρόνου. Αποδεκάτωση. Είναι σαν αυτό που έχει πει ο Φαρισαίος. Από 100 πάντα ως ακτώμε, λέει, αυτά που αποκτάω, λέει, δίνει το 1/10. Και καυχόταν ο Φαρισαίος ότι έδινε το 1/10. Έτσι και εμείς για να καυχηθούμε ότι δίνουμε το 1/10, όχι σαν την υπερηφάνεια, την αλαζονία του Φαρισαίου, αλλά με πνευματικό τρόπο, είναι ότι αποδεκατούμε την νηστεία του Πάσχα, που το υπολογίζει ο πατέρας ότι όλες οι νηστήσιμες μέρες μαζί με το Μεγάλο Σάββατο είναι 36 ημέρες. 36,5, 36 μέρες. Το 36 είναι το 1/10 του 360. Ναι. Οι 36 μέρες οι νηστήσιμες του Πάσχα
είναι το 1/10 όλου του χρόνου. Ναι, 360 ημέρες. 365, ναι. Ναι, αυτό. Μμ. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μάθημα και είναι μια πνευματική και σωματική αποτοξίνωση. Για τον άνθρωπο, για τον οργανισμό, γιατί με όλα αυτά που τρώει ο κόσμος έξω, τοξίνες, χωριστικές ύλες, συντηρητικά, μπενζοϊκά και 1002, πλαστικές ύλες, πλαστικά κρέατα, διάφορες έτσι τροφές συσκευασμένες, όλα αυτά καρκινογόνες τροφές. Πώς να αντέξει το σώμα? Δεν θα βγάλει κάποια στιγμή καρκίνο? Αλλά όλη αυτή η αποτοξίνωση μια φορά το χρόνο είναι πολύ καλή. Ναι, γιατί μετά, πώς λένε και οι γιατροί, ότι το στομάχι τρώει από τα αρρωστημένα κύτταρα. Καρκινικά, αρρωστημένα κύτταρα και αυτά, ναι, τρώει. Και στην ουσία τι κάνει? Ανανεώνει τον οργανισμό. Τον ανανεώνει. Δηλαδή, καλό είναι αυτή η ανανέωση να γίνεται μια φορά το χρόνο. Και έχει και καλύτερη όψη το σώμα, το πρόσωπο, το δέρμα, ναι, ελαφρύνει, δεν κάνει κοιλιά, εξογκωμένη κοιλιά, για όσοι έχουν. Αλλά μπορεί να τη μειώσουν όμως. Ναι, μπορεί να τη μειώσουν, ναι. Με την νηστεία, ναι. Δεν κατηγορούμε κανένα προς το έτσι. Ο καθένας κάνει τον αγώνα του. Μια συνήθεια νομίζω είναι, άμα το ξεκινήσει κάποιος. Και το φαγητό, ναι, μια συνήθεια είναι, αλλά από ό,τι λένε κιόλας ότι η αίσθηση της πείνας είναι εγκεφαλική. Ναι. Έτσι. Αλλά από εγκεφαλική τώρα έγινε πειρασμική. Έτσι. Ο εγκέφαλος είναι την εντολή, πότε πεινάς. Και το στομάχι εννοείται έτσι. Δεν είναι εντολή και αυτά. Ναι. Τώρα, όταν πάμε γύρω από τα μαγαζιά, από κάποια έτσι, μαγαζιά που έχουν ωραίες μυρωδιές και αυτά, μπαίνεις στον πειρασμό και λες, ναι, πέρασα από ένα σουβλατζίδικο με κρέατα, από ένα τυροπιτάδικο, γυράδικο, αυτό, από μπουγατσάδικο αυτά και από άλλο τέτοια. Λες, να, το βλέπεις. Το βλέπεις και το ρέγεσαι, έτσι, ναι. Σου αρέσει και κάθε λίγο. Εκεί σκέφτεσαι το Χριστό, ότι κάνεις κάτι για το Χριστό. Ναι, αυτό το αγώνα, ναι. δηλαδή Ναι. βάζεις στο μυαλό σου ότι πρέπει να κρατηθείς. Αυτή είναι εγκράτεια. Πολεμάς και τη Φιλιδονία, τη Λεμαργία και τη Καστεμαργία. Με το εαυτό σου, δηλαδή βάζεις το εαυτό σου. Εντάξει, κανονικά το φαγητό είναι για να συντηρούμαστε, για να ζούμε. Όχι για να απολαμβάνουμε. Έτσι. Πολύ σωστά είχε πει ένας Ινδός φιλόσοφος, λέει, ότι ο άνθρωπος θέλει για να ζήσει, λέει, το 1/3 θέλει για να ζήσει ο άνθρωπος, την τροφή του. 1/3. Το 1/3. Τα 2/3 ή 3/4, 2/3 μάλλον, είναι, λέει, για να ζουν οι γιατροί. Γιατί η πολυφαγία προκαλεί ασθένειες. Τοξίνες, ασθένειες και όλα αυτά, ναι. Εκτός από αυτό δεν αγοράζεις τα προϊόντα. Αυτά που μαγειρεύεις και αυτά. Ναι. Καταναλώνεις δηλαδή. Ναι. Γι' αυτό οι παλαιοί ζούσαν περισσότερο πολλά χρόνια, γιατί ζούσαν πιο αγνά, χωρίς συντηρητικά, ζούσαν πιο φυσική ζωή. Αγόρασε κρέας, αγόρασε ρύζι, αγόρασε αυτά, αγόρασε και άλλοι. Ναι. Κάνουν και μετά κάνουν αυτά που λέτε Ναι. τα ισκούστηνοι, πώς το λένε, τα φαγητά, ας πούμε. Τα πιο νόστιμα. Όχι, ισκούστηνοι, αυτά που δεν είναι υγιεινά. Τα ανθυγινά. Τα αφηγηνά, ναι. Ανθυγινές τροφές, ναι. Να το πάμε και λίγο στο πνευματικό, το καλογερικό. Ίσως γι' αυτό και οι μοναχοί. Βλέπετε, άμα πάτε σε κημητήρια μοναχών και το γεροντάδες, έτσι. Και στα μοναστήρια, άμα δείτε ηλικίες, πάνω από 70, 75, 80, 85, 90, 100. Μα πόσο έχω πάει, πάνω από 90 Ναι. είναι όλοι. Οι περισσότεροι. Ναι, ο Γεροκλήμης 91, ο Πατερφρόσιος 95, ο Γεδεών 93-94. Άλλος 80 τόσο, 81. Εντάξει, εκτός από αν είναι συμβεί κάποιο ατύχημα. Έτσι. Ναι. Όπως είπατε, ο Δρόθος που πλακώσαν οι πέτρες ήταν 74. Αλλά συνήθως έτσι υπάρχει μια φυσιολογική γύρανση, έτσι γενικά, και γυράζουν, δηλαδή από φυσικό θάνατο. Φεύγουν και από φυσικό θάνατο. Φυσικά έτσι. Γύρατος. Έτσι, ναι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αναγκαστικά ο καθένας, αν θέλει να απολαύσει την πνευματική τροφή, Και πατέρα, πριν φύγουν οι γέροντες τον νιώθουν. του Χριστού ή τα κοσμικά, τα σαρκικά, τα υλικά, που ναι, μειώνουν και λίγο
το επίπεδο της ζωής γενικά, το όριο της ζωής. Δυστυχώς. Πριν φεύγουνε, δηλαδή πριν φύγουνε οι γέροντες, δεν τρώνε, δηλαδή περιμένουν την ώρα που να πάνε στο Ναι, δεν έχουν Πανάδες. τόσο όριξη. Όχι, είναι και Είναι τόσο και πίνακες, τη φύση τους δηλαδή. γενικά δεν έχουν διάθεση. Ένα πιστεύω ότι δεν το έχουμε ζήσει, δεν ξέρω, ότι βλέπουν ότι έρχεται το τέλος. Τι όρεξη να έχεις. Όταν ξέρεις, το αισθάνεσαι, το νιώθεις, ότι πλησιάζει το τέλος σου, έχεις όρεξη για φαγητό, το καλύτερο φαγητό να σου παρουσιάσουν. Ούτε πίτσα του μπουγάτσες, ούτε τα πιο νόστιμα φαγητά, έτσι, ναι. Απλά περιμένεις την ώρα σου. Απλά τρως λίγο για να ζήσεις. Γιατί και το να μην φας είναι αυτοκτονία. Α, απαγορεύεται. Τι όχι, θα φας. Αφού μπορείς θα φας. Απαγορεύεται. Άμα δεν φας τι, θα πεις ότι θα πεθάνω, επειδή θα πεθάνω δεν θα φάω. Όχι. Όταν έρθει η ώρα σου να πεθάνεις, τότε θα πεθάνεις. Ο γέροντας ο Γεφρόσυνος έτρωγε. Τον τάισα εγώ, ναι. Έτρωγε. Ναι, λίγο όμως. Λίγο. Και όσο τρώει λίγο ο γέρος, οι γεροντάδες επειδή τρώγαν λίγο, το σώμα αδυνατεί. Στην ουσία δηλαδή ο Πάτερ Φρόσος έμεινε πετσί και κόκαλο. Όσοι έχουν δει φωτογραφίες, ναι. Δεν πήρε τίποτα μαζί του. Έχει λιπτίνει πάρα πολύ, ναι. Και το μυστήριο είναι ότι γιατί ο Θεός κάποιος τους αφήνει να λιώσουνε και κάποιος τους παίρνει πιο σύντομα. Εντάξει. Ίσως θέλει να τους καθαρίσει. Γιατί όσο πιο πολύ βασανίζεται γενικά ο μοναχός ή ο γέρος, γενικά ο γέρος Ιδρυά, γενικά έτσι είναι, στα τελευταία του, είναι καλό, ναι. Όσο περισσότερο βασανίζεται, πριν το τέλος του καθαρίζεται. Καθαρίζεται, ναι. Από τις αμαρτίες, τα πάθη, όλα αυτά καθαρίζει, δηλαδή βοηθάει. Βοηθάει πολύ στη ψυχή του. Εξηλαιώνεται. Είναι τρόπος εξηλαίωσης από το Θεό. Έτσι, να τον έχει στο κρεβάτι και να λιώσει. Για να σβήσει όλα αυτά που έκανε. Ναι. Είναι καλό να μην γογγίζουν γενικά όσοι φτάνουν στο τέλος, έτσι, ναι. Το μόνο πράγμα, όπως λένε και εδώ οι πατέρες, γιατί κάποιοι λέγανε, κάνουν διάφορα και τα τελευταία τους και τους έλεγε ένας γέροντας, λέει, άστα αυτά, λέει, δεν έχεις τίποτα άλλο να σκεφτείς. Πιάσει το κομποσκήνι, αν δεν μπορεί να πιάσει με το μυαλό, λέγε την ευχή. Τι άλλο μπορείς να κάνεις στα τελευταία. Ό,τι ξέρεις. Την ευχή. Το Κύριε Σου Χριστέ. Αυτό. Να σε συνοδεύσει στο τέλος σου η ευχή. Το Κύριε Σου Χριστέ για το Θεό ελέησόν. Τι καλύτερο δώρο. Να επικαλείσαι και να νιώθεις την παρουσία του Θεού. Έτσι. Τι έχεις ανάγκη να κάνεις κοσμικές δραστηριότητες. Πλέον τελείωσε. Είσαι στο κρεβάτι και εκεί τελειώνεις. Όλοι εκεί θα τελειώσουν. Και ευχόμαστε να πάμε να βρούμε τους γεροντάδες μας. Που τους αγαπάμε πάρα πολύ και τους ευχαριστούμε γενικά. Μας μάθαν τόσα πράγματα. Το Γεροκλήμη, τον Πατέρα Δωρόθρο, τον Γέροντα, τον Χρυσόστομο, που είναι η αγάπη μας. Έτσι. Αυτός μας χαιρετώνει και μεγαλόσχημος. Γίναμε σε μια μέρα, 3 μαζί. Ήταν ο Πάτερ Κοσμάς, ο Δέσποτας που είναι κάτω, ο Πάτερ Αντώνης και εγώ. Γίναμε σε μια μέρα. 9 Δεκεμβρίου το 1995 τότε. Ο Γέροντας μας έκανε. Και έχουν την ευχή τους είναι αυτό, του Πατέρ Βλάσιου, του Πατέρ Φρόσινου, του Γεροκασιανού και τον άλλο γεροντάδο εδώ. Θα το πάνε, ήταν ο γεροθεολόγος, ο Κουφός. Πολύ με αγαπούσε και πολύ καλός. Και οι άλλοι γεροντάδες, ναι. Ευχόμαστε να τους συναντήσουμε με την ευχή τους. Να πάνε όλα καλά και όσο θέλει Θεός θα ζήσουμε. Και να παρακαλάμε να μας προστατεύει ο Θεός και η Παναγία, να φτάσουμε μέχρι το τέλος, για εμάς και για όλους μας. Αμήν. Αμήν. Θέλω να σας πω, αγαπητά μου αδέλφια, για αυτό το προσκυνηματικό ταξίδι, το οποίο διαρκούσε 7 ημέρες. Ξεκινήσαμε από την Ιερά Μονή Ξενοφόντος και μετά πήγαμε για Αγρυπνία, επειδή γιόρταζε το Κυριακόν της Σκήτης Ξενοφόντος, που το Κυριακόν ονομάζεται περ της
Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και έτσι ήτανε αγρυπνία, δηλαδή ολονυχτία 9 οι ώρες και μετά υπήρχε και έτσι ένα γιορτινό κλίμα αγιορείτικο, που ήταν εξαιρετικές στιγμές αυτές, στιγμές οι οποίες δεν περιγράφονται. Τα ζεις σαν να βρίσκεσαι σε ένα εντελώς διαφορετικό κόσμο και σε ένα διαφορετικό κλίμα. Μετά από 2 διανυκτερεύσεις ήρθα στο ένα πολύ αγαπημένο μου μέρος, που είναι η έρημος του Αγίου Όρους, εδώ στα Καρούλια Κατουνάκια, και έκατσα και είμαι ακόμα εδώ 5 μέρες. Πού θέλω να καταλήξω? Θέλω να καταλήξω, αγαπητά μου αδέλφια, ότι λίγοι που γνωρίζουν για την έρημο, ο λόγος είναι επειδή είναι όντως ένα έρημο με βουνό που έχει ανηφόρα ή κατηφόρα, δεν έχει ισιοδρόμο εδώ, ή ανεβαίνεις πάνω ή κατεβαίνεις, και έχει αυτές οι αητοφολές πάνω σε βουνό, που βλέπεις ένα από εδώ, το άλλο από εκεί, δηλαδή, και στα Κατουνάκια είναι πιο οργανωμένα, είναι ησυχαστήρια, δηλαδή μπορείς να βρεις αδελφότητες, δηλαδή, όπως είναι αδελφότητα Κλιμαίων, Δανιλαίων, Θωμάδων και αδελφότητα του Εφραίμ του Κατουνακιώτη, του Γέροντα Γαβρίλ. Υπάρχουν πολλά έτσι, είναι σε αδελφότητες που είναι παραπάνω από 1 ή 2 ή 3, 4 μοναχούς μέσα σε ένα ησυχαστήριο. Και έτσι κάποιοι μένουν και μόνοι τους, κάποιοι μοναχοί. Λοιπόν, είναι ένα τοπίο το οποίο εδώ, εκτός από το προσκύνημα που κάνεις σε αυτό το τόπο εδώ, έρχεται και η κούραση, αυτό το περπάτημα στα βουνά, και άμα δεν νιώθεις την κούραση και δεν το περπατήσεις στο Άγιον Όρος, δεν το γνωρίζεις ολοκληρωμένο το περιβόλι της Παναγιάς. Για να το δεις ολοκληρωμένο και να το ζήσεις και να χαρείς και να γεμίσεις γαλήνη, πρέπει να το ζήσεις λίγο και την έρημο, έτσι, για να πάρεις και μια έτσι γαλήνη, η οποία έρχεται από μόνη της. Με την κούραση και το ξενύχτη έρχεται και η γαλήνη. Να φανταστείτε τώρα εδώ είναι, ας πούμε, το απόδειπνο, το ισπυρινό, οι ακολουθίες, όλα είναι σε διπλάσιες ώρες. Δεν είναι όπως είναι οι κανονικές μέρες που κάνουν μισή ώρα, ας πούμε, ισπυρινό ή 3/4 ισπυρινό και μισή ώρα απόδειπνο. Τώρα είναι 1 ώρα, 1,5 ώρα, και η ακολουθία, επειδή είναι μεγάλη, την σπάνει στα 2 κομμάτια. Δηλαδή από τις 3 νύχτα σηκώνεσαι, τελειώνει κάπου εκεί 5 η ώρα, μετά λίγο ύπνο, 2-3 ώρες, και ξανά συνέχεια της ακολουθίας. Μετά 6 η ώρα Ελλάδος έχει μεγάλο ισπυρινό που κρατάει λίγο παραπάνω από 1 ώρα. Μετά φαγητό, τράπεζα, 1 φορά τρώνε τώρα. Το γεύμα είναι 1 φορά, είναι μετά το μεγάλο το ισπυρινό. Και αλάδοτο, έτσι, αλάδοτο εδώ, οι νηστείες, αγαπητά μου αδέλφια, είναι πολύ αυστηρά. Πολύ αυστηρά. Αλλά θέλω να σας πω ότι τόσες μέρες, να σας πω την αλήθεια, δεν αναζητάς και τόσο το φαγητό, γιατί το μυαλό είναι στραμμένο αλλού.
στρωμένο για να γαληνέψεις, για να πώς να σας πω, να λαμβάνεις αυτή την ευλάβεια, αυτή τη γαλήνη, τη λιγόμενη, εδώ η αγιορείτικη, από τους αγιορείτες πατέρες. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, αυτές τις μέρες δεν κατάλαβα πώς περάσανε 7 μέρες, δεν τα έχω καταλάβει καθόλου. Σαν μια στιγμή είναι. Και αύριο αναχωρώ, ακόμα δεν έχω αναχωρήσει και ήδη έχω μια σαν νοσταλγία, να σας πω, ότι θα αποχωρήσω και πότε θα έρθω. Αγαπιέται πάρα πολύ εύκολα αυτό το μέρος, αγαπιέται πάρα πολύ, γιατί έχει να κάνει με την πίστη μας, με το Τριαδικό Θεό, με την Παναγία, και σε φέρνει ακόμα πιο κοντά. Γιατί όταν ζεις με τους ασκητές και βλέπεις πως είναι τόσο ευτυχισμένοι με τα ολίγα, με αυτή την νηστεία που κρατάνε κάθε εβδομάδα, 3 μέρες ούτε νερό δεν πίνουνε, κάθε εβδομάδα, όλη τη Σαρακοστή. Φαντάζεστε την νηστεία, και βλέποντας αυτά όλα και λες εμείς τώρα εκεί, άμα δεν δηλαδή κάποιοι το κρέας, δηλαδή έχουν τόσο πάθος στο κρέας, τόσο αδυναμία, και λέει δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς, ευλογημένε, τι δεν μπορείς. Γι' αυτό μαθαίνεις πολλά πράγματα εδώ στην έρημο, πάρα πολλά πράγματα. Είναι η λιγόμενη γαλήνη, η οποία δεν έχει σταματημό, δηλαδή ζώντας δίπλα με τους ασκητές, με τους μοναχούς αγιορείτες, με τους πατέρες, παίρνεις τόσο φυτικά στοιχεία, δηλαδή λαμβάνεις, και φαίνοντας και μη μπαίνουν μέσα σου και δημιουργούν ένα εσωτερικό πνεύμα μέσα σου, και ξεκινάς να το νιώθεις. Να το νιώθεις και νιώθεις μεγάλη έτσι ελαφρότητα, μπορώ να πω, γαλήνη, χαρά, δηλαδή όσο και το βουνό να πέσει θα το κάνεις με ένα ήρεμο τρόπο, δηλαδή δεν ξέρω τι να σας πω, δεν ξέρω ειλικρινά είναι κάτι το οποίο το νιώθεις και το νιώθεις έτσι ώστε ταξιδεύει η ψυχή σου. Και όλα είναι χάρη των αγιορείτων πατέρων που σου δίνουν αυτή την χαρά, αυτή την υγιεινή κατεύθυνση προς την υγιεινή ζωή, και σε φέρνουν πιο κοντά στο Τριαδικό Θεό. Με ένα τρόπο δικό τους, το οποίο είναι για μας φαίνεται εύκολο, για αυτούς δεν είναι καθόλου εύκολο, για τους ασκητές, καθόλου. Για να μην μπαίνουν σε πειρασμούς, γιατί αυτοί ζουν εδώ χρόνια τώρα. Εμείς ερχόμαστε και φεύγουμε, δεν καθόμαστε εδώ να ζήσουμε, ας πούμε, ένα μακρό διάστημα, έτσι, πολλές μέρες. Ερχόμαστε για μερικές μέρες λόγω υποχρεωτήτων που έχουμε έξω, και έτσι δεν καθόμαστε πολλά. Για αυτούς όμως είναι δύσκολο, για μας φαίνεται ότι είναι εύκολο. Εύκολο γιατί βλέποντας ότι οι ασκητές είναι τόσο ταπεινοί, και με αυτή την ταπεινότητα, με την αληθινή ταπεινοφροσύνη,
σε εγκλωβίζουν με λίγα λόγια, σε εγκλωβίζουν και τους αγαπάς με όλη την καρδιά, με όλη την ψυχή σου. Τους σέβεσαι πάρα πολύ, γιατί αυτοί δίνουν αγώνα για όλους μας και αγάπη, παράλληλα δηλαδή δίνουν και αγάπη. Λοιπόν, αύριο αγαπητά μου αδέλφια, αναχωρώ και γυρίζω προς το σπίτι μου. Για να είμαι ειλικρινής, έχω να κοιμηθώ πολλές ώρες. Δηλαδή ο ύπνος μου είναι 3 ώρες, περίπου 3 με 4 ώρες το 24ωρο. Το θέμα είναι εκεί όταν ήμουνα με τους πατέρες, αγιορείτων πατέρων, δεν το ένιωθα. Τώρα επειδή ξέρω ότι αύριο γυρίζω σπίτι, ξεκινάω να μπαίνω σε αυτό το κλίμα το κοσμικό και κάπως με πιάνει νύστα, με πιάνει αυτά, το οποίο αγαπητά μου αδέλφια, πολεμήστε το αυτό, άμα το θέλετε, εύκολα πολεμιέται και μην τα βάζετε κάτω. Η πίστη μας είναι ζωντανή και ο Θεός θα σας έχει πάντα καλά, υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλό καρδία, καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση να έχετε. Γεια σας. Συνέχεια αγαπητά μου αδέρφια, μέχρι εδώ, γιατί θα μπούμε στο καράβι τώρα. Αυτό ήτανε, είμαστε τυχεροί που είδαμε αυτό το πολύ ωραίο θέαμα, αλλά έχει το ταχύπλο να μας πάρει και έτσι να αναχωρήσουμε από εδώ και να αποχωρήσουμε από αυτό το ευλογημένο μέρος που λέγεται Καρούλια, Κατουνάκια, Άγιον Όρος και αυτά. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλών καρδίαν σε όλον τον κόσμο. Να είμαστε όλοι καλά, ευλογημένοι και ό,τι καλύτερο σε όλον τον κόσμο. Такое благословение я даже не ожидал, что увидеть такую рыбу. Да, тебе это Ой-ой-ой. чудо будешь показывать. Да. Αγαπητά μου αδέρφια, βρίσκομαι στα Καρούλια και θέλω να σας δείξω χειροποίητες δημιουργίες εδώ από ένα αγιορείτη πατέρα, τον πατέρα Εφραίμ, που βρίσκεται εδώ στα Καρούλια. Κοιτάξτε οι εικόνες. Όποιος θέλει να αποκτήσει αυτές τις πανέμορφες δημιουργίες μπορεί να τα πάρει με πολύ καλή τιμή, η οποία είναι 15 ευρώ η τιμή τους. Όποιος θέλει να αποκτήσει αυτές τις πανέμορφες εικόνες, εδώ βλέπετε στην οθόνη το τηλέφωνο του 69 84 49 11 85. Εφραίμ Μοναχός Καρούλια. Επικοινωνήστε μαζί του και έτσι ταχυδρομικός θα σας στείλει αυτές οι πανέμορφες δημιουργίες του πατέρα Εφραίμ. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλοκαρδία, αγαπητά μου αδέλφια, να είστε πάντα καλά. Εδώ αγαπητά μου αδέλφια βλέπετε δεν έχουν τελειώσει, είναι σε επεξεργασία αυτές οι εικόνες. Είναι του παπά Εφραίμ στα Καρούλια. Έχει και από εκεί. Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να παραγγείλετε στο τηλέφωνο το οποίο σας έχω τραβήξει πριν. Εδώ δεν έχει. Εντάξει, αυτά είναι σε επεξεργασία τώρα. Υγεία και ευλογία, μακροζωία και καλών καρδίαν, αγαπητά μου αδέλφια, να είστε πάντα καλά και υγεία, ευλογία. Αυτό το κομποσκίνη, πατέρα Εφραίμ, τρεχοσάρι. Για πες μας, πατέρα Εφραίμ. Λέγεται ο νυμφίος
Εδώ λέει είδε ο άνθρωπος. Κοίτα δηλαδή ο άνθρωπος πώς κατέντησε. Εδώ έχει άμα δεις σαν κάθινο στεφάνι. Εδώ τα χέρια του τα έχουν δεμένα. Τον έβαλαν το κόκκινο μαδία και τον περιγελάνε ο Πιλάτος και ο Ηρώδης για να τον σταυρώσουν. Και εδώ δείχνεται η Παναγία που παρακαλάει και αυτό συμβολίζει την διπλή ρομφαία που τρύπησε την καρδιά της, που είπε ο Άγιος Σημεών στην Επαπαντή, ότι θα περάσει στην καρδιά σου ρομφαία, εννοούσε για τη σταύρωση του Χριστού και το δείχνει εδώ λυπημένη. Πολύ ωραία εικόνα. Ναι. Μάλλον και οι δύο εικόνες. Και τα έχεις μαζί δηλαδή αυτά, έτσι. Αυτό είναι μια εικόνα, την έκοψα με ψαλίδι και την έκανα έτσι. Δίπτε. Πολύ ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Είναι μοναδικό, είναι φυσαυρό, είναι αυτό, φυσαυρό. Αγαπητά μου αδέλφια, αυτό που βλέπετε είναι από τα καρούλια, εδώ, δημιουργήματα του πατέρα Εφραίμ. Εδώ είναι το χάρτη του Αγίου Όρους. Βρίσκομαι στο ησυχαστήριο του γέροντα Σημειών. Του μακαριστού. Εδώ γράφει στα σέρβικα. Φαίνεται η Ιερουσαλήμ. Εκεί είναι το όταν ο γέροντας. Κλείνουμε και την πόρτα. Εδώ είναι το γερό. Μέσα εδώ. Και εδώ είναι έξω. Κοιτάξτε, όλο βράχια έχει εδώ. Παντού είναι βράχια. Και αναχωρούμε. Οπα. Λίγα σκαλπατάκια εδώ. Και βγαίνουμε έξω. Εδώ. Αυτό είναι το ησυχαστήριο εδώ, βλέπετε. Εκεί είναι το γέροντα Αθανασίου. Και εδώ κάτω είναι αρσανά. Κατέβηκα πιο κάτω έτσι για να μην είναι μακριά το πρωί. Γι' αυτό κατέβηκα χθες. Ήρθα εδώ στη γειτονιά. Κοιτάξτε πως ωραία είναι εδώ. Έχει και λάτες εδώ. Να δούμε και τη θάλασσα εδώ πέρα. Έχει και ελληνική σημαία, βλέπετε. Βόρειο Αιγαίο Διέλαβος. Εκεί πάνω είναι η αδελφότητα Κλιμαίων. Δηλαδή όπου και να είσαι εδώ στα κατουνάκια φαίνεται, είναι ψηλά εκεί πέρα. Ησυχαστήριο Γεννήσεως του Χριστού. Αγαπητά μου αδέλφια, εκεί βλέπετε το ησυχαστήριο του πατήρα Αθανασίου.
Και εδώ το σέρβο του, εκεί που κοιμήθηκα κιόλας, στο μακαριστό γέροντα Σιμεών, το σέρβο. Υγεία και ευλογία. Λίγα μέτρα μείναν να φτάσουμε στην Αρσανά. Βλέπετε πως είναι ο δρόμος εδώ πέρα. Έχει και αυτά εδώ φραγκόσικα γεμάτα καθώς κατεβαίνεις. Εδώ είναι η Αρσανά, αγαπητά μου αδέλφια. Κατουνάκια και καρούλια εδώ πέρα. Κοιτάξτε τι σηκώνει ο πατέρας. Τι βάρος είναι αυτός, κοιτάξτε. Αγαπητά μου αδέλφια, αυτή είναι η ζωή των ασκητών. Εδώ των αγιορείτων πατέρων που εργάζονται κάθε μέρα και κοιτάξτε τα βάρη αυτά που σηκώνουν και αυτές οι εργασίες που κάνουν εδώ πέρα, γιατί δεν υπάρχει τεχνολογίες εδώ. Ό,τι γίνεται με τα χέρια. Επειδή δεν υπάρχει πρόσβαση των μηχανημάτων εδώ, επειδή είναι βουνό, γι' αυτό μέσα στο βουνό το μόνο ίσιο μέρος είναι αυτή η Αρσανά που βλέπετε εδώ, μερικών μέτρων. Όλα τα υπόλοιπα είναι βουνά, ανηφόρες και ατηφόρες. Будет, да. Я на быстром плыву сейчас, на тахипло. Мне сейчас Вангелий там позвонил и сказал, что это... Да, отец. Хорошо, отец, спасибо вам большое. Спасибо вам большое, отец. С Великой Пасхой вас. Спасибо, спасибо. Αγαπητά μου αδέρφια, βλέπετε εδώ η ζωή των ασκητών, των αγιορείτων πατέρων. Έτσι απλά να δείτε πως βλέπετε ένα πολύ βαρύ ξύλο για να το ανεβάσουν τώρα περίπου στα 380 μέτρα στο υψόμετρο. Αυτή είναι η ζωή των αγιορείτων πατέρων εδώ στα κατουνάκια, καρούλια κατουνάκια.
Και το κελάκι εκεί που θα ανέβουν είναι πάρα πολύ ψηλά. Εδώ είναι οι προσκυνητές οι οποίοι περιμένουν τώρα το καράβι για να αναχωρήσουν. Κοίτα εδώ, δελφίνι. Δελφίνι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν είναι δελφίνι? Δεν είναι δελφίνι, πατέρα Γερόντη? Δεν ξέρω. Για το όνομα μου κάνει. Μαύρο έτσι. Τα πανιά όταν είναι μπροστά. Κοίτα εδώ, καμάκι. Για τόνος φαίνεται. Το πτερίγιο πίσω είναι τονάκι. Καμάκι δεν είναι. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Ναι, δεν ξέρει που να πάει. Βρισκόμενοι εδώ στην Αρσανά των Καρολίων, εδώ στα Κατουνάκια. Κοιτάξτε τι βλέπουμε εδώ μέσα στη θάλασσα, ένα τεράστιο ψάρι σαν δελφίνι. Δεν ξέρω άμα είναι δελφίνι ή όχι. Είναι απίστευτο αυτό. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Το Παναγία μου εδώ. Δελφίνι πρέπει να είναι. Δελφίνι, δελφίνι. Δελφίνι είναι. Παναγία μου, κοίτα εδώ. Δελφίνι. Πού να το πάρεις με αυτό? Πρέπει να είναι και τραυματισμένος, πρέπει να είναι λίγο. Κοιτάξτε εδώ. Νομίζω δελφίνι είναι. Δελφίνι. Α, φεύγει τώρα. Κύματα εδώ. Άστο. Εσύ τα παιδιά μην αφήσουμε. Όχι, γυρίζει πάλι. Να σκεφτεί να χρησιμοποιήσει. Τα χριστιά. Εδώ κύματα. Δεν ξέρει. Έχει χάσει την γλώσσα να δεν είναι. Δεν είχε αυτό μέσα, αλλά μπορεί και αυτό. Έχει χτυπήσει αυτό. Ναι. Α, και φύγει. Eu nunca lá com barca, mas na motor eu não sou bagata aí, eu vou aqui, sim. Eu nem com a motor, eu vou sim, eu vou barco com o até vai do vídeo dele. Κοιτάξτε, δελφίνι εδώ πέρα. Τώρα δελφίνι είναι, πάντως είναι ένα τεράστιο ψάρι το οποίο βρίσκεται εδώ στην Αρσανά των Κατουνακίων και κάνει κύκλους εδώ γύρω. Μάλλον έχει τραυματιστεί και κάπως τώρα. Αυτό
αυτό. Πήγε στο βάθος, κάνει βούρες εδώ. Βλέπει και ο κόσμος εδώ πέρα. Έχει καστό προς ανατολισμό του. Εδώ, μάλλον θέλει να δει, да. Она ищет берег, я как понял, а здесь стены не может как-то выйти. Отец, это дельфин или рыба такая? А, тунис это? А, я думал, это τούνο είναι αυτό, τουνάκι είναι. Δεν είναι δελφίνι. Γιατί, τώρα προσπαθεί να βγει έξω στη σκεδιά. Κάτσε πόσο μεγάλο είναι. Περίπου 20 κιλά είναι αυτό το τούνα. Και χτυπιέται εκεί πέρα. Πάμε πιο κοντά. Να σας το δείξω. Άμα είσαι πάνω, ένα τονάκι είναι ακριβώς εδώ στο μπροστά στην παραλία. Πέρασα ήδη εδώ, βρίσκει ψωμάκι. Πόσο μεγάλο είναι. Απίστευτο, θαύμα. Να βλέπουμε τι το ψάρι τώρα. Δεν είναι και τόσο απλά. Μπράβο. Έσκησε το δίχτυ. Έσκησε το δίχτυ. Σου δείξει τα χέρια. Να το τρυπήσουμε. Τώρα το πήγα πατριωτικά, περίμενε. Φέρ' το, Αντώνη. Αντώνη, φέρ' το. Για να δούμε μήπως υπάρχει άλλος τρόπος. Είναι δυνατόν τώρα αυτό να είναι τρίπια? Πώς είναι δυνατόν τώρα? Μάλλον τόσα χρόνια εδώ πέρα. Τώρα που θα πέσει μέσα. Για να δούμε εδώ τώρα. Μια προσπάθεια. Κοίτα μη σε πέσει στο νερό μετά. Ακούμε το που το πιάσω πια. Τρακιέσαι. Βρε, εγώ άμα... Έρχεσαι. Δεν τρώει τώρα ρε αυτό, τώρα το φαγητό, κοιτάξτε. Πήρα το Βαγγέλη, έρχεται τώρα. Τούνο είναι, τούνο. Τουνάκι. Ναι, αφού γυαλίζει κιόλας. Και έχασε τα νερά της. Έρχεται και το ταχύπλο τώρα. Οπότε δεν θα δούμε. Να πληρώσω εσάς. Όχι, δεν το έχω στρατώνει, κάτσε να το πληρώσει εκείνο. Στην Ιερισσό σε περιμένει. Εντάξει. Στις 1 η ώρα παίρνουμε τις γραμμές το λεωφορείο από Ουρανούπολη και θα φτάσουμε περίπου στις 3 η ώρα απόγευμα στο κτέλ Χαλκιδικής. Έτσι λέω ενημερωτικά για να ξέρετε
τα ωράρια. Εγώ ήρθα με ταχύπλο κατά τις 12 η ώρα, περίμενα και μια ώρα μέχρι να μπω στο λεωφορείο. Τώρα ξεκινάμε εμείς ακριβώς στις 1 η ώρα το μεσημέρι. Αγαπητά αδέλφια, καλησπέρα σας. Υγεία και ευλογία μακροζωίων και καλών καρδιών σε όλο τον κόσμο. Η ώρα είναι τώρα 10 και 5 το βράδυ. Σταματήσαμε εδώ στη Λαμία για μισή ώρα για να συνεχίσουμε την πορεία μας προς την Αθήνα. Θέλω να σας πω τα ωράρια τα οποία τα έχω κάνει με το λεωφορείο από Ουρανούπολη μέχρι εδώ. Στις 1 η ώρα έχω πάρει το λεωφορείο από την Ουρανούπολη και στις 3 η ώρα ήμουν στο κτέλ Χαλκιδικής. Καθώς κατέβηκα από το λεωφορείο, απευθείας μπήκα σε ένα άλλο λεωφορείο, το αστικό, το οποίο πηγαίνει προς κτέλ Μακεδονίας. Θα το δείτε, ένα ξεχωριστό λεωφορείο είναι αυτό το αστικό που είναι μέσα στην πόλη. Λοιπόν, από τις 3 η ώρα που ξεκινήσα με αυτό το αστικό, 4 η ώρα, δηλαδή 1 η ώρα κάνει περίπου, για να φτάσει στο κτέλ Μακεδονίας. Επειδή δεν είχε φέσει στα επόμενα λεωφορεία, πήρα μετά από 2 ώρες αναμονής, δηλαδή πήρα στις 6 και 4. Έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, να ξέρετε ότι από κτέλ Μακεδονίας μέχρι Κηφισό της Αθήνας το λεωφορείο κάνει περίπου 6 ώρες. Οπότε αναλόγως τη ώρα που θα ξεκινήσετε από εκεί, από Θεσσαλονίκη, να υπολογίσετε 6 ώρες για να φτάσει στο προορισμό σας. Αυτό σας λέω έτσι μια πληροφορία, το οποίο να ξέρετε κι εσείς. Απλά υπάρχει αυτή η ταλαιπώρια ότι αλλάζεις 3 λεωφορεία. Όταν ανεβαίνεις όμως έχει 2, γιατί από κτέλ Κηφισό ανεβαίνει και πάει απευθείας κτέλ Χαλκιδικής. Από εκεί παίρνεις το άλλο το κτέλ που πάει για Ουρανούπολη και έτσι ολοκληρώνεται όλη η διαδικασία, δηλαδή με το λεωφορείο. Άμα θα πάρετε 11 η ώρα το βράδυ από το κτέλ Κηφισό, θα φτάσει 9 παρά το πρωί στα διαμονητήρια, δηλαδή 9 παρά. Απλά στο γυρισμό υπάρχει λίγο αυτή η διαδικασία που πρέπει να μετακινηθείτε από κτέλ Χαλκιδικής μέχρι κτέλ Μακεδονίας, το οποίο και πάλι υπάρχει λεωφορείο εκεί πέρα που μπορείτε να γίνετε αυτό. Τώρα είμαστε στη Λαμία και σε λίγα λεπτά θα αναχωρήσουμε από εδώ και περίπου σε 2 ώρες και κοντρά με 2,5 ώρες θα είμαστε στη Αθήνα. Υγεία, ευλογία, μακροζωία και καλών καρδιών σε όλον τον κόσμο.